μαθαίνει. Πρώτη φορά έρχεσαι στο νησί μας. Όχι. Ζαλίσινες από το ταξίδι με τη βάρκα, Εγώ είμαι καλύτερο. Εσείς στα νιάτα δεν έχετε θάλασσα. Δεν έχουμε να προβλέπετε, άμα κατέβασει νερό του κράψα σου πω εγώ. Έλα, στην υγειά μας. Γεια μας. Θα περάσεις καλά στο νησί μας, χειρνοματάκα μου. Είμαστε καλοί και φιλόξενοι άνθρωποι. Το ελπίζω. Έχω τις πληροφορίες μου από το συνάδελφο που θα την καταστήσουν. Θα σου είπαν βέβαια ότι το χωριό είναι μοιρασμένο στα δύο. Μου το είπε κι αυτό. Στους Λουτάκηδες και τους Φουρτουνάκηδες. Ακριβώς. Ο άρχοντας Φουρτουνάκης έχει τους μισούς κατοίκους με το μέρος του. Α, κατάλαβα. Και ο άρχοντας Βροντάκης τους υπόλοιπους μισούς. Την ενώση ισχύς. Σας αντιλήφθη. Αυτές τις δύο οικογένειες, χειρνοματάκα μου, τις χωρίζει ένα πολύ παλιό μίσος. Που κανένας δεν μπορεί να το γιατρέψει μέχρι τώρα. Και πού οφείλεται αυτό το μίσος, καπετάνιε, σε καμιά φιδέτα. Μακάρι να ξέρα και μακάρι να ξέραν και οι ίδιοι. Α, ωραία. Γίνονται μαλλιά κουβάρια και δεν ξέρουν και τον λόγο. Είναι πολύ παλιά η αιτία, δεν τη θυμούνται καν. Α, φαντάσου να τη θυμόνται σου κιόλας. Ευτυχώς, χειρνοματάκα μου, δεν γίνεται ούτε μια στάλα αίμα. Α, έτσι έχετε και τις ελλείψεις σας. Δεν μου λες, καπετάνιε. Ο Φουρτουνάκης είναι πολύ την όμορφη κόρη του. Ναι, την Εράιδα. Νεράιδα τη λένε. Κατερινιό τη λένε, μα είναι σωστή Εράιδα. Σώπα. Και την Εράιδα, χειρνοματάκα, έχει τόση φλόγα που μπορεί να κάψει και τη θάλασσα. Δεν μου το λες. Αμάσε τ' άλλο. Αυτή πηγαίνει για ψάρεμα, τι κάνει και κουμάντο στα μπέλια. Τι μου λέει. Κουτσά μου νεράιδα και φορτώνει τα σταφύλια στα γαϊδούρια. Αυτό δεν είναι τίποτα. Να τη δεις εσύ όταν πουλάει την πραγμάτια της. Τι φλανάχουν οι μεγαλέμποροι. Πρέπει να είναι καλυτρωμένο πλάσμα, καπετάνι. Αυτό δεν είναι τίποτα. Δώρο Θεού. Να την ακούσεις εσύ όταν τραγουδάει κάθε βράδυ στο καπηλιό του πατέρα της. Α, είναι και καλή που. Αηδονάκι. Α, το πουλάκι μου. Κάθε βράδυ στο καπηλιό του πατέρα της γίνεται ένας χαμός. Μπράβο. Μα για πες μου, καπετάνι, έχω μια πορεία. Σαυρολάκες έχει, καπηλιό έχει, αμπέλια έχει. Ο πατέρας σας έχει φούρνο. Πώς δεν έγινε ανάπαση, πώς δεν παντρεύει. Φαίνεται, κύριε Νοματάρχα μου, ότι δεν τη λάβωσε ακόμα το βόλι του έρωτα. Έπειτα εδώ στο χωριό μας, τα κορίτσια παντρεύονται με προξενιό. Μητσό. Προξενιό. Σαφέ. Σκότσε τους απαγωγιά έτσι. Τώρα, λένε πάντως, Λένε στο χωριό μου, λένε, ο Μπαρμπαγιώτης ο Ρούσος, ότι όσοι τριανταρίζετε, πατριά μην ζητήσετε. Για το λέω ή το χειρό, ή έρχονται το χειρό. έτσι λένε, αλλά εδώ είπαμε παντρεύονται με προξενιό. Αλλά τώρα ετοιμάζει ο πατέρας της, ο Φουρτουνάκης, προξενιό με ένα ζωέμπορο από τα Χανιά, το Σκαδαλάκι. Μου λες. Και εσύ που τα ξέρεις όλα αυτά, καπετάνι. Α, καπετάνι, είσαι μεγάλη κουτσοπόλα, μεγάλη κουτσοπόλα. Είναι μικρός εδώ ο τόπος, χειρνοματάρχα μου, τίποτα δεν μένει κρυφό. Και δεν μου λες. Ο Βροντάκης έμαθε για το προξενιό του Σκαδαλάκι. Με την Εράιδα. Αμέ, και έγινε σωστό θηρίο. Μάλιστα για να του το ανταποδώσει, ετοιμάζει προξενιό στο γιο του, το Μανούσο, που λείπει χρόνια στην Αθήνα. Τι κάνει ο γιος του Βροντάκη στην Αθήνα. Τον έστειλε από μικρό παιδί στην Αθήνα, γιατί φοβότανε μήπως μεγαλώνοντας τα φέρει έτσι ο διάβολος και αγαπήσει τη... Το Βροντάκη δεν ξέρει για την κόρη του Φουρτουνάκη. Από τη στιγμή που έφυγε από το νησί δεν έχει ξαναγυρίσει. Και τι κάνει στην Αθήνα. Α, έγινε μεγάλος μάστορας. Τι μηχανικός. Όχι, στο ζεμπέκικο. Α, την έχει την μόρφωσή. Καπετάνιο, μας πήρε η ώρα και κουβέντα και πέρασε η ώρα. Τι ωραίος τόπος εδώ, ρε παιδάκι μου. Τι πηγάδια, τι κόσμος, τι... Ωραίο. Και καρπερός, χειρνοματάρχα μου, και καρπερός. Αν ήμασταν μονιασμένοι, θα κάναμε θαύματα. Καπετάνιο μου, να είσαι σίγουρος ότι αυτό θα γίνει εκ των ημερών. Γιατί εκ μια του Λακωνίας ορμόμενος Νοματάρχης Καρακώστας θα επιτύχει στο έργο του. Τώρα που δεν ζαλίζουμε κιόλας, άιντε, τι έχει να γίνει. Δεν θέλω να σ' απογοητεύσω, χειρνοματάρχα μου, αλλά σαν πολύ δύσκολο το βλέπω. Χρόνια τώρα παιδεύονται. Ένας Άγιος άνθρωπος, ο παπάς του χωριού, ο πατερ Νικόλας, ο Μορφωνιός, ο πρόεδρος του χωριού, ο Ζωταλάκης και τόσοι άλλοι σταθμάρχες της χωροφυλακής. Αλλά τίποτα, το μίσος, μίσος.
Κι όμως, ουδέν ακατόρθωτον δια του Καρακώστα! Ουδέν! Πάμε τώρα! Πάμε τώρα. Συμπαλιό! Ωραία Συμπαλιό! Μήκα που φωνάζεις, μωρέ. Ορίστε, κατέφτασα. Πόσο το κάνω τραπέζι ρε Συμπαλιό! Θα μας βάλει πολλούς φύγες με τους πορτοκαλάδες. Έχουμε και δουλειές, σκανδαλάκι μου. Δεν είμαστε όλοι μεγαλοκτηματίες σαν και του λόγου σου. Ρε σου το κουπεντολόι και πιάσει χαρακτήρες περιποιημένες. Περιμένω το μεθερόβλα να ρωτήσουμε με το κλωσενιό. Τάχισες μου. Αφήσεις και πότε. Να παντρευτείς πας και ηρεμήσεις. Φυσικά σου. Σκανδαλάκι τα χάμεις. Καλώς το πουτουράκι. Κόπιασε να πιω μια ρατσία. Παλουκώσουνε. Όλο σκανδαλάκι. Πουρνό ρακές απιούμε. Εκεί δεν θα σου φέρω. Πασκόπινα το κράκουρο. Όχι μωρέ. Αν αρχινήσω τις ρακές πουρνό, βλέπω να την ευουλιάζω τη βάρδα στο γυρισμό. Και όχι τίποτε άλλο. Θα γελάν μαζί μου σαν 10 χρόνια οι κατοραμένοι βροντάκες. Έλια σου και θα σκάσουν οι οχτροί σου με αυτό το προξενιό κύριε Φορτουνάκη μου. Βλέπω το βροντάκι να τρώει τις μουστάκες του. Γι' αυτό θα κι εγώ να συγκροτώ σκανδαλάκι. Να δώκουμε τα χέρια. Έτσι ώστε να δώσω λίγο σκανδαλάκι. Λίγος όλοι ανακεφορούς, λίγος αμοπότη. Είναι τα πράγματα του τώρα. Στην υγειά σας, ωραία κοπέλια. Στην υγειά σου ρε Συφαλιό. Στην υγειά σου, άντε βήμα. Το καλό έφερε. Λοιπόν, την Κυριακή πάρε όσους καλεσμένους θες και να έρθεις για τα λογοδοσήματα. Σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Κι όσο για μπρίκα πεθερέ, ουδέ λόγος. Έχω τόσους παράδες να τρώω και τα κοπράσχυλα. Να σκάσουν μωρέ. Να σκάσουν και να πετάξουν μωρέ. Και πού είναι τώρα το Κατερινιό, μου ήταν φτιάχνει. Είναι κάτω από το σπίτι μας το καπηλιό και πουλάει την γραμμάτια. Είναι μια καταφερτζού αυτή σκανδαλάκι. Τη φλανάχουν με 10 τελάλιδες μας. Εκτός από όμορφη και δουλευταρού, μην ξεχνάς και από τη Σοϊκρατή. Άσε καλά γέλασε. Φουρτουνάτσι, πέρασε η ώρα, Πρέπει να φύγω, έχουμε και δουλειές. Να πληρώσουμε. Ας τα κεράσω πότε, τι διάβολο. Εγώ θα 2 οργές γυναίκα θα πάρεις. Αλίμον. Έχουμε πάρει να φύγω. Πάω στα περιβόλια, παίζει μπάλα Πλατανιάς με τον Όφη. Όφη. Πλατανιάς μωρέ, στα Χανιά είμαστε μωρέ, έλα μωρέ. Όφη. Τι πράγμα δες τώρα μωρέ. Μπράβο που σαλεύει και το που στέλνει κυρεύει. Εδώ το να παίρνει το σαλίδι. Εδώ οι τέστες μου. Έτσι να καλιάρει ο Καβαλιά. Για μας οι λιτσιπούρες και τα μπανανούρια. Και για τους βροντάκιδες, οι σαλιάρες και οι γάβροι. Πω, σταφύλι και μπριβάρι. Να το βλέπουν οι βροντάκιδες. Να κοιτρικίζουν το κακό. Έγινε σαμάρι, το σταφύλι το και μπριβάρι. Εγώ θα το πάρω. Το χρονιάδε. Ένα χιλιάρι. Πολύ κομμονοτάζει από αυτές. Εγώ δίνω 1.300. Όπου άλλος πάτατος. Ωραία, δεν τα ρίχνουν κάτω στη θάλασσα. Να πότε κανένα ψυχικό. Χα, 2.000 και ποιος θα θέλει. Εγώ θα τα πάρω, εγώ. Όχι, εγώ θα τα πάρω. Εγώ. Σιγά, μωρέ, σιγά. Όποιος πάρει τα ψάρια θα πάρει και τα σταφύλια. Να πάρω άμα δες τα σταφύλια. Αυτά τα 1.000 ποιος θα τα πάρει. Εσύλια, Έτσι. μωρέ, πάρε τα σταφύλια. Κύριε
Γυρίζω, συγυρίζω και σιγό τραγουδώ. Γυρίζω, συγυρίζω και σιγό τραγουδώ. Ποιος είναι που με θέλει, ποιος είναι που με θέλει να τρέξω να τον δω. Κοπιάστε καπετάνι, κοπιάστε παρανί. Κοπιάστε καπετάνι, κοπιάστε παρανί. Και στην Ανδρία μπροστά μου κάτι σας παραβγεί. Τα χρυσά φλουριά καλέ μου δεν με νοιάζουνε. Ψάχνω να βρω δυο ματάκια να με σκάζουν. Δεν το χαίρεσαι νιώ. Είναι όλο παλικάρι στο σκαμελάκι. Τι να σου πω, Κατερινιό μου, πούστα είναι αυτά. Έπειτα, στον άντρα τελευταίο που κοιτάει κανείς είναι η ομορφιά. Ναι, αλλά εσύ πια, όταν με χτένεις μικρή μου έλεγες ότι με ράει να φέρνω όμως το παλικάρι. Και από τότε κάθε βράδυ αυτό βλέπω να έρθει μιλά. Και να με χαϊδεύει. Και νιώθω ένα ολικό μούδιασμα σε όλο μου το κορμί. Αχ, πια, ναι, το σκανδαλάκι στο παλικάρι που γυρεύω. Μπορεί, Κατερινιό μου, μπορεί. Και εσύ τον βλέπεις στα όνειρά, αυτό τον βλέπω εγώ. Πια. Καλή δουλειά. Εσύ μεγάλη ομάδα που μπορώ να σου. Δεν μου πες κάτι. Αν ο σκανδαλάκης δεν είναι πολύ καλό. Τι να κάνω και τώρα. Βρες με έναν τρόπο. Έννοια σου, κόρη μου, έννοια σου. Και ότι είναι για την ευτυχία σου, αυτό θα γίνει. Έννοια σου, κορίτσι. Έλα, Χριστέ και Πανάγια. Άλλο πάλι και του. Τι τα έγινε, πατέρα. Να μαζευτούμε όλοι στην πλατεία του χωριού. Ήρθε τάχα μου και νόμιζε να ματάξει και θέλει να μας μιλήσει. Αφού εγώ δεν πάω πουθενά. Άμα είναι τυποτάκιδες, δεν πάω πουθενά. Με το που τους βλέπω, ανεβαίνω και το έμασα και πάλι το. Και εσύ πάλι γύρνατε στις σχόλες. Σαν ότι και εγώ το ίδιο θα κάνω. Αλλά στην πλατεία πρέπει να πάμε. Για το εγώ δεν μου μόσχει. Να αρχίσουν πάλι τα ίδια. Φουρτουνάτσιδες και πρωτάτσιδες μονιάστε. Δεν πάω πουθενά. Και εσύ βάλτε από τον αυτή και βγάλτε απ' τα άλλα. Κάμα τι θα είναι πρώτος θα τα πει, ότι τα ίδια λένε μωρέ. Αλλά θέλω να δω τα μούτρα του Τροντάκη σαν έμαθε για το προξενιώσου με το σκανδαλάκι. Θα σκόσει από τη ζήτα. Άμα είναι τότε έτσι, ας πάμε. Παλάκι. Ναι. Αλλά εγώ έμαθα ότι ο Βροτάκης αραβωνιάζει το γιο του το Μανούσο με την κόρη του Κωνσταντογιοργάκη από το Ρέθυμνο. Και εσείς τι λέτε? Με ποιο όρτες πήρα. Μ' αυτή που λέω σαν τη φωτιά. Ένας λόγος παραπάνω να πάμε. Θα πέσει γέλιο. Πάμε τες, πάμε. Όχι, αδύνατον! Το φίλι το κολοβό, ο Φουρτουνάκης. Παντρολογεί την κόρη του με αυτόν τον ουλακοντάκο το σκανδαλάκι, άμα μου πεις το μάτι. Ηρέμησε, Χριστιανέ μου, τι φωνάζεις. Μέχρι το γουλάκουγες, θα γίνουμε ρεζίλ των σκυλιών. Τι να ηρεμήσω, πώς να ηρεμήσω. Εγώ για να ηρεμήσω πρέπει να πιω ίσα με δυο τα μιτζάνες δρακή. Ηρέμησε, άντρα μου, θα μου πάρεις καμιά συγκοπή. Μακάρι να με έπαιρνε ο Θεός να αποθάνω. Αλλά όχι, δεν θα τους κάνω τη χάρη. Έννοια σου και πίσω έχει αχλάδα την ουρά. Τι σκέφτεσαι να κάνεις, άντρα μου. Θα παντρέψω κι εγώ το γιο μας το Μανούσο. Θεός φυλάξει, είναι πράγματα αυτά. Θα γίνει αυτό που λέω εγώ. Δίνει αυτό στην κόρη του στο σκανδαλάκι. Δίνω εγώ το γιο μας το Μανούσο. Στη Λενιώτικο σαν το Γεωργάκη έχει το μισό ρεύμα δικό του. Βρεάτα, δεν λέω. Μα θα τα αρέσει του Μανούσου. Κάνω κορίτσια, μα τραβαλούθηκο μωρέ. Να μένα γυναίκα, κατέχω ή τα κάμω. Να τώρα περιμένω την προξενήτρα να έρθει από εδώ να τα κουβεντιάσουμε. Γιατί έτσι και κάνει αυτός γαμπρό το σκανδαλάκι και ενώσουν τα υπάρχοντά τους, θα γίνουμε περίγενο στο νησί. Γιατί θα έχουν περισσότερο γιος. Κάλιο το έχω να αποθάνω, παρά να μου πούν ότι έχω έστω και μια φραγκοσικιά λιγότερη από το καταραμένο το Φουρτουνάκι. Καλησπέρα σας, καλέ. Έλα και να προξενήτρα μου και καίγονται. Τι έχει να κάνει με εκείνο που μου έλεγε στο πρωί. Έτσι να προξενήτρα μου, θα γίνει το προξενιό. Τα αποφάσισα, έχεις τη συγκατάθεσή μου. Μα δεν πρέπει πρώτα να ρωτήσουμε και τον Μανούσο, να έρθει από την πρωτεύουσα, να τα κανονίσουμε. Θα γίνει κι αυτό. Μανολιό! Μανολιό! Κοίτα δεν θα πέσει. Έλα να πας στον τηλόγραφο μωρέ, στους Ζώταλοι. Τι είναι αυτό, δεν κατέω πράγμα. Έτσι
Εκεί μωρέ που στέλνουμε τα τηλεγραφήματα. Όχι, πελάτες που φορτωθήκαμε πάλι. Σταμάτα γυναίκα. Αφέντη μου, μου είπε ο Παπα-Νικόλας πριν από λίγο να μαζευτούμε όλοι στην πλατεία του χωριού. Θέλει να μας μιλήσει ο νέος νοματάκι. Πάλι θα δούμε τις μούρες των ξινομούρων από το Φορτουνάκι όλοι. Αλλά από την άλλη, άμα μάθουν για το προξενιό του γιού μου, θα σκάσουν από τη ζήλια σου. Άμα αυτά νομίζω πως το έχουν μάθει ήδη και βροντάτσι μου, έτσι που φωνάζεις, όλοι Κρήτη πιαζόμαστε. Ακόμα καλύτερα, για να καταλάβουν όλοι ότι ο Βροντάκης δεν αστιεύεται. Εμπρός, πάμε όλοι στην πλατεία. Και εσύ Μανολιό, πήγαινε να στείλεις το τηλεγράφημα στο Μανούσο. Τέρμα πια η Dolce Vita και το καθισιό, αρκετά. Ένας, δύο είμαστε ορί. Το σεπτάμο να με ρέψω και να ακούω το γύρα μου να μου ζήσεις ζεμπέκια μου. Κοίταγω πώς από εδώ. Γεια σου. Γεια σου, Ελισά. Σου φέρα ένα τηλεγράφημα, το έδωσε η γειτόνισσα στο Βασιλική. Τηλεγράφημα, από πού? Αντικρίτη, δεν πήγα βιαστικό, είπα να στο φέρω. Για να δούμε τι λέει ρε Κυριάκο. Γιατί γελάς στη γραφή? Ο πατέρας μου βρήκε νύχτα. Τι είναι αστείο αυτό ρε Κυριάκο. Με φαντάζεσαι εμένα ρε Κυριάκο να με πατρεύουν με σύνοικες. Πού ξέρεις, μπορεί να είναι όμορφη κοπελίτσα. Ό,τι και να είναι, άμα δεν μ' αρέσει εμένα δεν γίνεται τίποτα. Ναι, αλλά ο πατέρας δεν είναι από αυτούς που σηκώνουν αντιρρήσεις. Ναι, αλλά κι εγώ δεν είμαι από αυτούς που σηκώνουν χαλινάρι, ελσάκι. Αλλά δεν κάνω πόσα χρόνια πας στο νησί. Από μικρό παιδί. Το πατέρα μου όμως και τη μητέρα μου τη βλέπω συχνά. Έρχονται τακτικά συνάδελφοι. Γιατί έχεις μαύρη πέτα με παιδάκι μου πίσω σου. Γιατί ρε Κυριάκο, να, είναι και αυτό το μίσος που έχει οικογένειά με τους Φορτουνάκηδες. Καλά, τι σχέση έχει αυτό. Ο πατέρας μου φοβότανε, λέει, μήπως μπλέξω με τους Φορτουνάκηδες και χυθεί αίμα. Καλά, και δεν φοβάσαι να πας στο νησί. Τι να φοβηθώ, βρέλισσα. Πού ζούμε, στο Μεσαίωνα. Τα αίματα είναι ακόμα αναμένα, Μανούσο. Σκασίλα μου, αφού αυτή είναι κορόιδα, εγώ τι φταίω. Και πιο πολύ κρατάει το μίσος, η κόρη του Φορτουνάκη, το Κατερινιό. Μπα, μεγάλος αυτό το νιάνιαρο. Εγώ τι θυμάμαι πιτσιρίκι που έτρεχε με τα βρακάκια πεσμένα, πίσω στο φούρνο εκεί. Δεν την έχει τελευταία. Πού να τη δώσει, τηλεόραση. Αν τη δεις Μανούσο μου θα τα χάσεις. Σόπα. Και εσύ που την έχεις, ρε κυρία. Έλα βρε Μανούσο, ξεχνάς πως είμαστε κοντοκαιριανοί. Την έχω δει εδώ στην πλατεία, σε δύο πανηδία με τον πατέρα στο ίδιο τραπέζι. Και είναι τόσο όμορφη. Και το κουκούτσα αμύγδαλο. Το Κατερινιό. Μάλιστα έχουν ρεύσει για αυτήν, όλα τα παλικάρια του χωριού. Κούκλα Μανούσο μου, κούκλα. Λοιπόν, ποτέ δεν το περίμενα πως το Κατερινιό θα είναι τόσο όμορφο κορίτσι. Βρε Κυριάκο, μήπως είναι καμιά καρακάξα και με δουλεύεις εδώ πέρα. Σωστή είναι γάμα Μανούσο. Μα τι να το κάνεις, ακόμα να γυρίσεις να κοιτάξεις, μπορεί να σφαγεί ολόκληρο το χωριό. Μωρέ, ας μ' αρέσει εμένα και όλα τα άλλα τα βρίσκουν. Τελικά θα κατέβεις στο χωριό αύριο. Όχι, θα πάω πρώτα στα Χανιά, έχω να το κάτι φίλου. Στο Μαρκονιώτο και Μέλιε, ένα. Τέλος πάντων, εμείς Μανούσο πρέπει να πηγαίνουμε στο καλό, εύχομαι να πάνε όλα καλά, αλλά...
Εγώ δύσκολο το βλέπω. Ευχαριστώ, παιδιά. Να πάτε στο καλό. Γεια σου, γεια σου. Α, Κυριακό. Ευχαριστώ για τις πληροφορίες. Βρε το Κατερίνιο. Να έχεις την ευχή του Θεού, Κυρνομαντάκα, και είτε με τη βοήθειά του να καταφέρεις αυτό που χρόνια δεν καταφέραμε του λόγου. Εγώ πάντως σαν πρόεδρος του χωριού, κύριε Νοματάργα, να ζητήσουμε αύριο από το Κοινωνικό Συμβούλιο να του στήσουμε αντριά. Δύσκολο όμως, πολύ δύσκολο. Γιατί ρε, εύκολο ρε, σαν το σαφαΐδικο. Όχι μωρέ, δεν είναι αυτό, να τους μονιάσουμε. Όλα είναι δύσκολα μέχρι τη στιγμή που γίνονται εύκολα. Κοροφυλάξη. Λαγάς είναι Νοματάρχα. Προτιμώ τον κύριο Δικητά. Μάλιστα κύριε Δικητά. Τους ειδοποιήσω, θέλω να τους μιλήσω. Μάλιστα. Ωραία. Έρχονται. Να, αυτοί είναι οι Φουρτουνάκηδες. Να, και αυτοί είναι οι Βροντάκηδες. Αυτοί πρέπει να είναι νεράιδα. Μάλιστα κύριε Δικητά. Πόπλους νεράιδα. Να έχεις την ευχή μου. Αγαπητοί στρατιώτες, από εδώ ο καινούργιος Φραγκάκης χωροφυλακής, ο Νοματάρχης Καρακώστας. Προτού αναλάβει τα καθήκοντά του, επιθυμεί να σας γνωρίσει και να σας πει δύο λόγια. Βροντάκηδες και Φουρτουνάκηδες. Φουρτουνάκηδες και βροντάκηδες. Βροντάκηδες και Φουρτουνάκηδες. Φουρτουνάκηδες και βροντάκηδες. Βροντάκηδες και φουρτουνάκηδες. Βροντάκηδες και Βροντάκηδες και Φουρτουνάκηδες. Καθήκον μου είναι η τάξη και η ησυχία του όμορφου αυτού τόπου. Του τόπου σας. Κοροφυλάξη. Λαγάς. Νερό. Μάλιστα. Αλλά για να υπάρχει ησυχία και τάξη σε έναν τόπο, πρέπει οι κατοικοί του να είναι μουνιασμένοι και αγαπημένοι. Ναι, ιου. Σκιά. Αφήστε τα μίση και τα πάθη, γιατί κάποιος από όλους σας θα την πάθει. Να την πάθουν οι βροντάκηδες που είναι και οχές, παρπακερές. Εσείς ποντίσατε φαρμάκι αυτόν τον τόπο. Με τα λόγια σου Βροντάκη να μην πιαστούμε στα χέρια. Καπνάς μου σας το όργανο. Θα σας στείλω όλους στη φυλακή του Τζέι. Ησυχάστε χριστιανοί. Πάψτε πια να ακούτε το σατανά. Φιλιώστε για το καλό του τόπου. Δεν γίνεται ποτέ τίποτα. Το μίσος είναι αγιάτρικο. Και η αγιώτη σου το ξέρει πολύ καλά αυτό. Για στάσου κοπήλα. Όμορφη μου κοπήλα. Μες νεράιδα. Είπες, θέλω να μου πεις κάτι. Είπες ότι το μίσος για τους Βροντάκηδες είναι μεγάλο. Και αγιάτρικο. Έτσι δεν είναι. Και θα τους μισώ ίσα με να ποδάνω. Μπορεί να πεις το λόγο. Την αιτία. Βεβαίως. Διότι Ας θα το πω εγώ που τα θυμάμαι και καλά. Διότι Άσε τα λέω μου, άσε τα ρίξε. Εμένα που σκηνωματάρχα δεν θα μάθει την αλήθεια. Σιωπή. Ένας. Εμένα να το εγώ να απαντήσω. Σωστό. Λέγε νεράιδο. Άμα η βροντάκι. Όχι, περματάρχα. Καλό άνθρωπο έχει φαίνεσαι. Καλό. Από πού κρατήσεις κουπιά σου. Και εσύ, καλή είσαι. Αλλά επί του θέματος, επί του θέματος, παρακαλώ. Επί του θέματος, σωστό. Λοιπόν, κοινόματα, πριν 2-3 αιώνες, μπορεί και 4. Άκους πάντως.
Ναι, προσφάτως. Διότι ο προπάπους του προπάπου του παππού μου, καπετάμανολιός Φουρτουνάκης με τώρα, μαχαιρώθηκε πισόκρατα. Από τον προπάπου του προπάπου του παππού, τον πρωτάξιδον. Τον πρωτάξιδον. Ψέματα λέει κυριομετάρχα μου. Πρώτος έβγαλε μαχαίρι και τον λάβωσε ο προπάπους του προπάπου του παππού, τον Φουρτουνάκηδο. Ψώματα μπορεί λέει η γλώσσα σου. Ο προπάπους του προπάπου του παππού μου βρήκε από το σκυλολόι σας άδικο θάνατο. Βάλε φραγμό στο στόμα σου να μην σε φάει το χώμα. Δεν το έκαμε Φουρτουνάκη, δεν το βαϊσάκι στα σχέρια σου. Κυρία, με μπερδέψατε αυτή με τους προπαππούδους των προπαππούδων σας και δεν κατάλαβα τίποτα. Μα δεν το κάμψε λέει κυριομετάρχα μου. Μας προκαλεί και καινούργια αίμα. Δεν το σώйβασε, Και από το καιρό του παππού μας είναι ολοψούμο και κακία. Ισονάστε, είπαμε, ο προπάπους του παππού. Όχι, μη μου το χαλάς. Ο προπάπους του προπάπου του παππού. Του παππού του προπάπου. Όχι, ο προπάπους του προπάπου. Του προπάπου. Δεν τα αφήνετε λέω αυτά. Και να ησυχάσετε να ζήσετε μονιασμένοι και αγαπημένοι και να αφήσετε τους προπαππούδες σας στην ησυχία τους. Κάνω να αποχάνω παρά να πω καλημέρα σε Φουρτουνάκηδες. Πες καλή νύχτα. Από στόμα λίγο δεν τα περιμένεις να ακούσεις. Τι είστε εσείς και ο σκανδαλάτης που θα πάρεις για άντρα σου. Αυτός είναι αυτός. Ζουλεύεις μόνο που ζουλεύει. Και το σκανδαλάκι έχει παράδες και θα παγάνει για κότσα. Και είναι και κούκλος. Δεν είναι καλετιά. Εσύ. Δεν κάνεις προξελιώτο τον καθλαμά το γιο σου με μία που είναι ο Σάντι Φόρτι. Τι ζωολογία. Να πλένεις το στόμα σου μανχόνερο σαν θα μιλάς για το γιο μου. Γιατί εσύ γιο δεν μπόρεσες να κάνεις. Κόρη μου ρε, κάνεις σαν με 10 γιους σαν τον δικό σου. Και λίγους πας πατέρα. Σταματήστε πια την έφτρα. Μέρα νύχτα προσεύχομαι για σας. Αμαρτάνετε χριστιανοί, αμαρτάνετε. Πανικόλα μου γονιέ, αμαρτία είναι και ομότι Φουρτουνάκηδες. Σε Φουρτουνάκηδε! Είσαστε άξιοι της μοίρας των παππούδων στον προπαππούδο σας. Από εδώ και στο εξής, αν γίνει παραμικρή σύναξη, το παραμικρό θα σας φορτώσω όλους ένα καράβι να σας πάω στη φυλακή του Ιτζή. Γεννηθείτε! Είχαμε δίκιο κύριε Ματαργά, είχαμε δίκιο. Προφυλακή! Αγάπη. Νηρό! Μάτσα. Μονάχα μια δύναμη μπορεί να τους πηλιώσει αυτούς. Μια δύναμη που την ξέρει μόνο ο Θεός. Ρε που έπλεξα, ρε που έπλεξα! Τι διάβολα μωρέ, πού είναι οι Φουρτουνάκηδες, αργήσανε. Έρχονται αφέντη μου που να ανέρχονται. Καπρίτσια της νύφης είναι αυτά. Καπρίτσια, έλα σου αντιστρώσω εγώ μόλις θα φανωθώ. Εγώ αράβω σκανταλάκι με το όνομα. Πώς είμαι μωρέ, πώς είμαι. Κούκλος αφέντη μου, κούκλος. Θα σε δει το Κατερινιό και θα πέσει ξερή. Όχι να το πενευτώ, αλλά τέτοιον ομορφάντρα δεν μα τα βγάλε όλη η Κρήτη. Είναι έλα στη θέση του στο τραπέζι για να δούμε τα φαγητά μωρέ. Τα φαγητά για να δούμε. Τούτο το στριχτό, για να δω. Ποιος τον πόνιασε μωρέ τούτο. Όλα τα τέρα βγαίνουν έξω. Και έφαμε ένα τζοφτέρ. Μπράβο ρε Τσεμέλενα, κομμενός και αυτές. Για να το δες με εδώ. Τα όργανα πού είναι. Για να το δεις μωρέ. Άτινα αφέντη μου, άτινα. Καλό σου έτσι. Για καρποστάλ.
Ακούω βήματα! Ήρθε το Κατερινό! Ανοίξτε! Κατερινό! Πολύ που τα ακούω, μουστάκια! Έτσι, μπράβο! Έτρεψε να τροπαλεί! Κάμω τη σέρα σου! Δώσ' το χέρι σου στο Πάει να μου το πας! Κάμω τη σέρα σου για να σε μάθω να μην τρέπεσαι! Μην τρέπεσαι, μικιό μου, μην τρέπεσαι! Δεν τρέπομαι, φοβούμαι! Μπράβο ρε Κουρτουνάτσι! Η κόρη σου είναι σωστή νεράιδα! Και εσύ, σωστός Καχαρίας. Άντε Κατερινιό! Απόψε χαλασμός θα γίνει! Θα στήσουμε ένα χορό, μα είναι το χορό! Μα είναι το χορό. Ξέρω, το χορό του Ζαλόγου. Άντε Κατερινιό! Απόψε Καταλάκης θα δώσει λόγο με την πιο καφελιά Τσικρίτης! Μαέστρο, παίξε τα με το ζάλι μωρέ! Αφήστε τα! Άντε στην υγειά της Κατερινιός! Στην υγειά της κι αστροπάτο! Yes! Yes! Ίδια τα μωράγια. Τους αρέσκουν πολύ! Έχεις πέσει και κι εγώ. Κες Κατερινιό μου, κες! Μην το προσβάλλεις κοτσά μου παλικάρι! Παρικάλης να παλικάρι να το ζει ο Τάρας Μπούλμπα. Μην τρέπε το Κατερινιό! Τι όμορφος που είσαι μωρέ! Είμαι! Άντε παλικάρια! Χορεύτε, τραγουδίστε! Μια φορά την Ιερόμος Κατελάτσης! Μια φορά! Ωραία, εσύ δώσ' σένα και σου δει. Σιγά, Κατερινιό μου, θα σ' ακούσει. Αχ, πια, γιατί δεν μπορούσε να βρει άνθρωπος. Αυτόν έτσι εδώ νύχτα, θα κατουρηθώ. Παγιά, για το είπα και εγώ τώρα θα γρήψω το Τάρας Μπούλμπα. Για δες καιρό που διάλεξε να γριέψει. Πια, βρες έναν τρόπο. Κάνε να φύγω από εδώ. Μου είχε κουμπί η χολή. Υπομονή, κάτι θα σκεφτούμε. Έλα Κατερινιό μου, έλα! Μια φορά παντρεύεται ο άνθρωπος! Ναι, πατέρα, εγώ θα γελάσω τελευταία. Μαέστρο, παίξε μια σούστα μωρέ! Τώρα αυτό που σου λέει τι παραδώσαμε! Έλα που σου λέει μωρέ! Λοιπόν, τις αρέσει ο Σαλονάκης. Πώς είναι κατενθουσιασμένοι. Ναι, θα σας αφήσω εγώ να δώσω το κορίτσι μου σε αυτό το χαχώρο. Με το πρόσωπο δεν το κρύβουνε. Πάμε πως θα κάνουμε τα χαμιά. Το νους και το πρόβλημα σπάτα. Πω πατρίδα, αυτή είναι η νέα σωτιά σου. Αν είναι έτσι το Κατερινιό, από πότε οι νεράιδες βγαίνουν και χορεύουν στις ταινίες. Κύριε στα λιμάνια, όπου παλικάρικα. Μην κοιτάς έτσι, ζαλίζομαι. Το πολύ πολύ να πέσει την αγκαλιά. Έχει κι άλλο και από το σεξ με μάνα σου. Όχι, αλλά και από σένα ομορφότερη αποκλείεται να έχει δικιά σου. Αποκλείεται μα θες. Από μοναχογλώρη. Κι εγώ μοναχολιός. Α, μοναχογλώρη.
καλομαθημένος, Ναι, μ' αρέσουν τα όμορφα κορίτσια. Οι τάμες, παλικάρι μου. Ας είναι αυτός που χωράει με το κατέληγο. Ξέρω. Πρώτη φορά το ξέρω. Καλεσμένος θα είναι. Αλλά όμορφο παλικάρι. Ένας τέσσερος θα της αργιαστείς Κατερινιός. Και πες μου, πώς σε λένε. Να με πάλι, μα το θύμισες! Τι το βάζεις, αρχαρμούδα. Πού κοιτάς, ήρθε από εδώ! Σιγά μη μου ιδέα. Πατριώτη. Εσύ Ελλάδα. Ξέρεις ποια είναι αυτή η κοπέλα εκεί με τα καστανά μαλλιά? Το Κατερινιό δεν ξέρω τους κόσμους που την έχει. Άντε πατριώτη, άραξε. Δεν είναι για πρόταση. Τι φτιάξω εκεί που θα μου κάνεις κουμάντο! Έλα, μάζεψε τη μουστάκια σου και τράβα πέρα. Είναι ώρα με τα στοιχεία μου και να μπορώ να μου κάνεις το κουστάρο! Παραβολιαστιά σου. Ναι! Ωραίο ανέκδοτο. Μου λες κοπελιά μου. Πού το πέτσες, σε ζωολογικό κήπο? Τι βάζεις να μοδάνει! Έτοιμος είμαι. Φυσικά, σε μας ακούνε. Πρόσφατα με τιάς τον κύριο θέλει να μοδάνει! Πού ήταν εσύ! Ή το πες ωραία! Ποιος τρώει ζαουτάκι, διότι σε κάνω, ποιος κάνει δίαιτα εδώ μέσα! Εσύ! Ετοιμάσου να παθάνεις! Τι το λες και να το κάνεις! Ακούω, αλλά εσένα κοπελιά μου, πάω θα σε ξαναδώ. Στορκίζομαι. Θα το κάνεις, μωρέ! Κατερινιό, Κατερινιό, τι έπαθες? Όλβο είναι. Όπου, δεν είναι καλά. Κατερινιό, τι τα πάθες Κατερινιό, μίλα μου Κατερινιό. Πού είναι αυτός που το τότε μας τράβανε! Πρέπει να πάμε γρήγορα στο σπίτι. Να φωνάξουμε τον Ζακού! Όχι, μωρέ. Πάει πέρα το εσύ. Πρέπει να του πάμε γρήγορα στο σπίτι. Δεν παίρνει άλλα για την κάρτα. Μαθιό! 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 Πόνα αυτό το καπετάνιο. Γυρνάμε στο σπιτικό. Με τα πόδια. Πάμε την βάρκα! Πόνα αυτό το καπετάνιο! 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 Προς τον κορών την γλιτώσει. Όπα. Πατέρα, να φάμε τίποτα. Τώρα θα φέρει η μάνα σου. Μαριγό! Τώρα, άντρα μου. Τώρα, κάτσε τι κάνει. Μπράβο, μάνα. Καλώς όρισες, Γιώκα μου. Καλώς σας βρήκα, μάνα. Άντε στην υγειά σου παιδί μου, καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, πατέρα. Μανολιό! Μανολιό! Τι τα θες αυτό? Πήγαινε μόνο να φέρεις κρασία το καλό. Τούτο δεν είναι καλό. Ρε Μανολιό, ομόρφινες. Όσο μεγαλώνουμε σώνουμε. Από γυναίκα μου σπάσουμε. Μανούσου μου να πριν τίποτα δεν έφαγες, μόνο και κρασί. Δεν σ' άρεσε το φαγητό? Ποτέ μου δεν έφαγα τόσο νόστιμο φαγητό που δεν υπάρχει κιόλας. Αυτό το κρασί είναι βάλσαμο, γιατί το έφερε ο Μανολιός. Μανολιό! Πήρε στο στάβλο μου να δεις αν γέννηση μαλά μου η γελάδα. Ο Παρπαγιάννης ο Μαρταράκας μου ποτέ έχει 3. Δεν ήταν εγώ, μα μη! Ωραία τι είναι αυτό που σου λέω. Δεν άλλαξε καθόλου ο Μανολιός. Κουτός αλλά και πιστός Μανούσε. Γι' αυτό τον κρατάω. Άντε καλώς όρισε. Καλώς ήρθες στο σπιτικό μας, Γιώκα μου. Καλώς σας βρήκα, μάνα. Που λες Μανούσο παιδί μου, ήρθε ο καιρός να παντρευτείς κι εσύ να κάνεις οικογένεια.
Να χαρούμε κι εμείς κανένα εικονάκι πρωτού σφαλίσουμε τα μάτια μας. Τι λες κι εσύ, Μαριγό? Εκεί στην Αθήνα δεν βρίσκεις γυναίκα για σπίτι. Όποτε ερχόμουν γυρίζουν τα ντερά μου. Ή τα πράγματα είναι αυτά που φοράνε, μωρέ Μανούσο? Μείνει πατέρα, μείνει. Μείνει! Αν τίποτες δεν έχει μείνει. Τίποτες κρυβό. Ή τα θα δείξουν στο γαμπρό. Μότα πατέρα, μότα. Δεν βλέπεις τις Αμερικάνες που έρχονται στο χωριό? Στα γιώκα μου, με τα πισαφάρια γυρνάνε. Εγώ Μανούσο, παιδί μου, σου βρήκα γυναίκα νοικοκυρά, ξεπρικισμένη, δεν φοράει ούτε μίνι, ούτε στριγκ, ούτε τίποτα. Γι' αυτό και σε κάλεσα εδώ για να δώσουμε λόγο. Εντάξει πατέρα, να τη δω όμως. Τι, έτσι βουρούν στο σακί? Και βέβαια θα τη δεις. Να έρθει με τους γονείς της από εδώ να τα κουβεντιάσουν. Εντάξει πατέρα, σου χάλασα εγώ ποτέ χατήρι. Αλήθεια, οι Φουρτουνάκηδες τι γίνονται? Να μην ακούς αυτό το όνομα ξανά τα χείλη σου. Είναι καταραμένο. Με συγχωρείς πατέρα, νόμιζα ότι όσο περνάνε τα χρόνια τόσο το μίσος μου για αυτή τη φάρα μεγαλώνει. Καλέ τα μάθατε! Να συγχωράτε με σας έκοψα και με το φαΐ του Μανούσου. Γεια σου κύριε Μερόπη. Τα μάθατε. Τι έγινε να μας πεις, καλό ματάτο! Καλό, μεγάλο και ανιστόρητο. Χάλασε το συμπεθαριό με το σκαταλάκι. Τι πάθαμε δηλαδή? Πήγαν όλοι τους απ' τα χαλιά, άρον. Χάλασε το προξενιό. Ακούστε να σας τα πω. Έφτασε κομμωδία. Για θες. Λοιπόν, επάνω στο βλέτη, πάνω στο χάμο, ένας λιμοκοντόρος μπαίνει. Όχι τέτοιο κοντόρο. Τι είπανε λιμοκοντόρος και πάει το γλέτη. Πάμε. Τα μάθατε. Μεγάλο ρεζιλίκι πάθανε οι Φουρτουνάκηδες. Χθες στον αραγώνα της Κατερινιός με το σκαρδαλάκι. Τι λέει παπά μου, σχόλας ο αραγώνας. Δεν νομίζω. Ο Φουρτουνάκης είναι αγύρι στο κεφάλι. Δεν θα το αφήσει να περάσει έτσι αυτό. Δηλαδή παπά μου, τι έμαθες? Ότι την ώρα του γλεντιού πέρασε ένα παλικάρι από εκεί. Και χωρίς να ξέρει τι γίνεται, έπιασε κουβέντα με τον Κατερινιό. Ο Σκαρδαλάκης παρεξηγήθηκε και πιαστήκαν στα χέρια. Μετά το Κατερινιό λιποτίμησε, άστα. Και ποιος είναι αυτός, να συλληφθεί πάρατα! Γρουπιλέξ! Τι θα κάνεις, κύριε Κιτά? Να πάει να κάνεις έρευνα στο σπίτι του Σκαρδαλάκη. Κάποιος τεχνιπόη έκανε σαματά. Μάλιστα, κύριε Κιτά. Γρουπιλέξ! Κοιτάξτε. Όπως έρθει φέρει και μια κανάτα νερό. Μάλιστα. Δεν χρειάζονται έρευνες κοινωματάρχα μου. Έμαθα ποιος ήταν του λόγου του. Και ποιος ήτανε, πες μου να γίνει χαμός να μου συλλάβω. Ο γιος του Βροντάκη, ο Μανούσος. Αποκλείε, αυτός προχθές ήρθε από την Αθήνα. Και ποτέ άμαθες εσύ παπά μου. Μου το είπε ο Παπασωτήρης από τα Χανιά. Του το είπε η παπαδιά του. Που της το είπε η αδερφή της κόρης της συμπετέρας της πρώτης ξαδέρφης του. Οι γείτονες με το Σκαρδαλάκι. Άρα το πρώτο χέρι. Να είχαμε να λέγαμε, να είχαμε να πούμε. Ραδιορβίλα. Ό,τι και να γίνει πάντως, δεν έπρεπε να του φέρει το πέρα το γιο του Βροντάκης. Μυρίζουμε πως θα έχουμε καινούργιες φασαρίες. Εγώ τι είμαι εδώ, πρόεδρε. Θα φεύγω μέσα. Αφήστε τα πράγματα να τα φέρει ο Θεός. Όχι τώρα δεν θα μου το νερό. Σταθείτε. Αυτός που περνάει από εκεί από τα πηγάδια είναι ο γιος του Βροντάκη, ο Μανούσος. Και μαζί του ο Γαζομανολιός. Όμορφο παλικάρι. Σαν να ήταν 5 χρονών. Ερχόταν στο ξοπλήσι και βάραγε την καμπάνα. Πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Αυτός θα πάρει τη λιανιό του από τον Γεωργάκη. Σαν δύσκολο μου φαίνεται. Δεν ταιριάζουνε καθόλου. Το χρήμα, πρόεδρε, μεγάλο διάολο στο χρήμα. Να με συγχωρείς, πάτε. Κάνε δουλειά σου. Κάντε τη δουλειά μας. Άντε, βέβαια. Καλά τα πάμε, καλά τα ήπιαμε, αλλά εμένα να με συγχωράτε. Έχω να παρέσω και την καμπάνα για τον Εσπερινό. Κάτσε πίσω, ρε. Την ευλογία σου, πατέρα. Ευλογία κυρίου Τέκνα. Δεν μου λες, πρόεδρε, τώρα που έφυγε ο παπάς, δεν πάμε να παίξουμε καμιά δηλωτή του Τσίτσι. Και δεν πάμε. Πάμε. Εγώ με τον Τάντο και εσύ με τον Χοροπίλαγα. Χοροπίλαξε. Μας την άπλα, ρε. Πάει το τραπέζι γεμάτο μέσα. Πάμε. Όχι, όχι. Και γιατί σταματήσα. Λυπήσου, μαθητικό. Αν το μάθει ο πατέρας θα με κρεμάσει ανάποδα.
Λατόρε, θα το μάθει κανείς εκτός από αυτή. Πες μου μόνο που είναι το σπίτι, θα το βάλω το άσμα πάνω. Μην το κάνεις αυτό, αφεντικό. Δεν θα μείνει ρουθούνι στο χωριό αν σε δει κανένα μάτι. Μη φοβάσαι, μωρέ. Πες μου μόνο που είναι το σπίτι. Δεν θα με δει κανείς εκτός από αυτή. Μην το κάνεις αυτό, αφεντικό. Και θα της πεις ότι είσαι ο Μανούσος, ο γιος του Βροντάκη. Όχι, μωρέ, πλάκα. Άκου εκεί. Θα τους πω ότι είμαι ο Μανούς, ο γιος του Βροντάκη. Πρωτάρης είναι. Σιγά σιγά θα πέσει κοπέλια. Με το μαλακό. Εκείνο που ξέρω εγώ είναι τώρα καταλάβει ποιος είσαι μέχρι που θα σε σκοτώσει. Θα είναι γλυκός ο θάνατος. Και πώς θα είναι γλυκός ο θάνατος, αφού πας σκοτωμένος. Τι πρρρ, μωρέ. Μουλάρι είσαι. Πες μου που είναι το σπίτι. Οχ, οχ, κάποιος έρχεται. Αχ, μάνα μου κάνεις το γιο σου. Σιγά το λεβετόπεδο. Πάμε. Αν μάθει ο πατέρας σου ότι η λιποθυμία ήταν ψεύτικη, αλίμονό μας. Δεν λες για πάλι καλά το σκέφτομαι. Δεν φαντάζεσαι γιατί βρες αυτό το σκανδαλάκι. Δεν είναι το καλύτερο το βράδυ του Μακεδόνα. Έχεις δίκιο, κοριτσάκι. Είναι λίγο αγριάνθρωπος, αλλά... Το λίγο τι τότε. Ενώ ο άλλος... Αλήθεια, ποιος ήταν αυτός ο άλλος και γιατί τσακωθήκανε? Αυτός είναι το σωστό παλικάρι. Να σου σφίξει την αγκαλιά του και να μου πιάσεις για μια εβδομάδα. Πήγαινε αυτά που λες, παιδάκι μου, δεν τρέπεσαι λιγάκι. Άδεια, έμαθα να λέω τα ίδια. Από σένα δεν κρύβω τίποτα. Αυτό το παλικάρι μπήκε μέσα στην καρδιά μου. Πράγματι, λεβέντης ήταν, αλλά τώρα έφυγε πάλι. Ξέχασέ τον. Όχι, όχι, θα έρθει. Ο κόσμος θα χαλάσει. Ναι, τα έχουμε ξανακούσει. Λόγια του αέρα. Τα μάτια του μου λέγαν την αλήθεια. Θα ξανάρθει. Γιατί, δεν σου είπε το όνομά του? Όχι, μας διάκοψε αυτός ο μπαμπούλας. Πρόσεχε, Κατερινιό. Άκουσες μαθιό! Έρωσε, κάνει την άρρωση. Και πού είσαι! Να πας απ' τα πέλη να δεις αν προχτώσανε. Και παίρνω απ' την αγορά να πάρεις κανένα ψάρι για το καπήλιο. Πώς πάει, συνέρχεται? Όσο πάει καλύτερα. 77 φορές τηλεφώνησες στον Για δες. Καλοσυνάτος Δεν το άνθρωπος. συζητώ. Μόνο να ήξερα ποιος ήταν αυτός που τον επρόσβαλε. Να βγάλω το σογιάλο τον εξεκυλιά σου. Για πες μου. Κοίτα σου είπε της αρέσει το σκανδαλάκης. Πικράθηκε που κάνω στο γλέπι. Δεν θα μου πέσει στα χέρια μου αυτός. Τέλος πάντων. Εμείς να είμαστε καλά δεσποινιό και από γλέπια όσα μπορούμε. Λοιπόν, εσύ θα μείνεις σε παερδές, θα κουνήσεις ρούχη. Ρούχη! Τα αφήνω από το κατέβει. Εγώ πω για ίδιο. Να πας. Πας εσύ. Δεν θα παίζει για ύπνο. Και αν ύπνος καλեցιά απόψε. Τι θα κάνεις δηλαδή, θα ξενυχτείς εδώ στην αυλή? Δεν ξέρω πια. Απόψε δεν είστε άνθρωπος άλλες βραδιές. Κάτι άλλαξε μέσα μου. Κάτι όμορφο μπήκε. Και είναι ωραίο πια. Πολύ ωραίο. Κάτι σαν τζίμπημα, Ναι, πώς το κατάλαβες. Κάτι ξέρουμε κι εμείς. Έλος εγώ τώρα πάω για ύπνο. Άμα χρειαστείς κάτι, να με φωνάξεις. Μείνε ήσυχη. το κορίτσι. Μείνε ήσυχη. Πες μου ρε Μανολιό, κορίτσαρος, Εγώ να πηγαίνω, εγώ. να πας όπου θέλεις. Εγώ θα πάω στην αυλή της. Η τρέλα δεν πάει μόνο στα βουνά. Έρχεται και στη θάλασσα. Μερέιδα, Παλικάρι μου. είδες τι εντάξει που είμαι. Το είπα και το έκανα. Τσίπαμε. Τσίπαμε να νιώσεις ότι δεν είναι ψεύτικο. Μήπως τώρα νιώθεις καλύτερα. Αχ, ναι.
Ήταν όρμα δυο. Γράντες αφεντικό. Γράντες. Αναθεμάτες πήγανε τα σάλια που βγάλανε τον ύπνο. Για όλο της απολυμάνος. Πάμε να κοιμηθούμε μόνο. Καλά, προτιμά. Ποια σκιά ήταν αυτά που ουρλιάζουν? Δεν είναι σκυλιά, ο πατέρας μου, ο Χαλής. Βαράντα. Ο πατέρας σου. Αυτός ακούγεται μέχρι την καγκανιά. Γεγονός. Λοιπόν, ένιωσες τώρα ότι δεν είναι όνειρο? Και δεν παραένιωσε. Το κορμί μου το ένιωσε και η καρδιά μου το ένιωσε και... Τι? Θέλω κι άλλο. Έλα τα. Σε περίμενα. Το ξέρω πως αρχόσουν. Πες μου τώρα, πώς σε λένε? Τι σημασία έχει το όνομά μου? Πειράζαν με λένε Δημήτρη Μανώλη. Εμένα με λένε Κατερινιό. Εγώ θέλω να σε φωνάζω Νεράιδα. Τότε και εγώ θα σε φωνάζω παλικάρι. Υπάρχει καλύτερο όνομα για έναν άντρα? Για πες μου, είσαι από τα Χανιά? Όχι από τα Χανιά, από χωριό είμαι. Απ' τα Πελετά. Από τα Πελετά. Ξέρεις, πολύ χάρηκα που ήρθες. Μου τον προξενεύανε, μα εγώ μόλις σε είδα. Μα είναι δυνατόν να πάει σε αυτό το πράγμα? Για πέτα μας έχουμε. Μα έλα μου, να γιάσω στο όμως. Όμως πήγαινε τώρα. Και έλα αύριο να μόσχω στο μοναστήρι. Ξέρεις που είναι? Μη φοβάσαι, θα το βρω. Δεν χάνω. Θα σε περιμένω. Καλή νύχτα. Καλή σου νύχτα. Γεια! Ήρθε, πια μου ήρθε! Σκυλιά, λυσάρικα, που χρόνια θέλει το κακό μας. Είσαι σίγουρη γι' αυτό? Αν είμαι παναθεμάτος. Έμαθα μάλιστα ότι θα έρθει στην Αθήνα ο Μανούς. Τι πάει, το γνωρίζεις? Εγώ, από πού και ως πού? Α, είναι τεμπέλης, ρέμπελος, αχαήρευτος, αγιάτικος. Σώστε το μάλι. Α, έτσι. Α, πώς, αλλιώς. Έρχεται λέει να παντρευτεί μια... Φοράδα. Περπατήρα δηλαδή. Τι ήθελες να είναι, αφού θα έρθει να πάρει το λενιό. Αυτό να μου πεις. Α, μωρέ, το στόμα μου πικράτηκε και μίλησε για δάφος. Έλα, φίλησέ με λίγο να μου το κάνεις. Κατερίνιο, Ναι, αγόρι μου. όσες φορές σε φίλησα, ήταν γλυκό το φιλί μου. Α, με τη μέση. Αλήθεια λες? Στορκίζομαι. Πες μου κάτι. Ναι, Μ' αγαπάς? θα έδινα και τη ζωή μου για σένα. Κι εγώ. Γι' αυτό πρέπει να σου πω κάτι. Πες μου, γιατί σταμάτησες? Έχω ένα μυστικό, μα δεν μπορώ να το κρατήσω. Είμαι ο Μανούσος, ο γιος του Βροντάκη. Εντάπες, μωρέ, εντάπες! Κατερινιό, ας την αγάπη μας να γίνει ζωφύρι που θα ενώσει τις φαμίλιες μας. Φεύγα. Ψεύτη. Καταλαβαίνε. Φεύγα. Κάσε τα μάτια μου. Μα είναι δυνατόν να έχεις τέτοιο μίσος στην εποχή μας? Τώρα μου το έκανες διπλό. Φεύγα μου συμπλέω. Πέφτω, αλλά πρόσεξε, θα το μετανιώσεις. Φεύγα. Κάσε ψεύτη. Καταλαβαίνε. Φεύγα. Ο γιος του Βροντάκη. Κατερινιό, Πατέρ Νικόλα. τι έχεις παιδί μου? Δώσ' μου το πιωτή με το φαρμάκι. Αυτό θέλω να πιω. Μα τι λόγια είναι αυτά που λες? Τι έχεις, τι έπαθες? Θέλω να εξομολογηθώ. Θέλω τη συμβουλή σου. Έλα κόρη μου, μην κλαις. Έλα με τις αποστάσεις. Πες μου, τι συμβαίνει? Πάτερ αμάρτησα. Αγάπησα τον Μανούς, το γιο του Βροντάκη. Χωρίς να ξέρω τι είναι αυτός. Στορκίζομαι, δεν φταίω. Η αγάπη, κόρη μου, δεν είναι αμαρτία. Είναι ένα από τα πιο όμορφα δώρα του Θεού στον άνθρωπο. Μα εγώ αγάπησα έναν εχθρό, πατέρ Νικόλα. Μου είπε ψέματα, δεν μου είπε το όνομά του. Γιατί φοβήθηκε. Μόλις σου είπε την αλήθεια, αμέσως σήκασες στον δίκανο να τον χτυπήσεις. Χτύπησα. Όχι, όχι, ευτυχώς. Ο Θεός τον προφύλαξε. Όμορφο παλικάρι, Και τώρα τι να κάνω, πάτερ, τον αγαπώ. Θα πρέπει να κλείσεις το στόμα σου. Να μην μάθει τίποτα κανένα στο χωριό. Γιατί αλλιώς φοβάμαι πως θα χυθεί αίμα. Κι αν φύγει, αν το χάσω. Είδες τι συμφορές παίρνει το μίσος, παιδί μου. Χρόνια τώρα φώναζα. Αγάπη, αγάπη. Αλλά εσείς πού να ακούσετε. Τώρα
Τώρα φοβάμαι πως πρέπει να πω στο Βροντάκι να στείλει πίσω στην Αθήνα. Όχι, δεν θα το κάνω. Το ξέρω, κόρη μου, πως είναι πολύ σκληρό. Μα δεν μπορώ να αφήσω να χαθούν άδικα των αδίκων τόσες ψυχές. Αναθεμάτω αυτό το μίσος. Γιατί με μεγαλώσανε με αυτό. Που είναι τόσο γλυκιά η αγάπη. Μη στεναχωριάσαι, κόρη μου. Έχε πίστη. Ο Θεός είναι μεγάλος. Έλα, πάμε τώρα στον πατέρα σου, γιατί θα ανησυχεί. Αφεντικό. Τι έπαθες ρε Ματιό, για τα λαχάνια σου σαν το σκυλί. Την αγορά που ήμουν άκουσα χαμπέρι. Τι, Ήρθε λέει στο χωριός Φροντάκης, ο Μανούσος. σε ξέρουν που σου λέω και σε περιμένω. Μου το είπα πρόεδρο, να ασχοληθίζομαι. Να μην χαρώ την ομορφιά μου. Όλε τη σοκολιμάρα σου. Άχθε για το προξενιό. Θα τον εκουβάλεις ο κύριος του σαν έμαθα ότι το κατερινιό θα πάρει το σκανδαλάκι. Λοιπόν σας άλλωσα, ο Μανούσος, ο γιος του Βροντάκη, να πάρει το λενιό. Αυτοί του προξενεύουν. Έχει μεγάλη πρίκα. Μα αυτή αφεντικό είναι σαν σκουράτσο, δηλαδή. Πρέπει να πω στην κόρη μου να μην πάει μέσα στο σπίτι. Μην το κουνήσει ρούπι. Τώρα αφεντικό είναι πολύ, αλλά έφυγε πουρνόπουρνο. Πώς έφυγε. Πότε έφυγε, πού πήγε. Δεν ξέρω, αφεντικό μου με εμάς άλλο. Και εσύ τα τύφασες. Ναι. Μην αγαλείς από λιμάρα σου. Άφησες να φύγει άρρωστη γυναίκα. Δεσποινιό. Δεσποινιό. Ο Φράνσις πάλι, Χριστιανέ μου, μαγειρεύω. Άσε τον ξυλοτραχανά με τους πουρπουριστούς χοχλιούς και λέγε. Πού είναι το κατερινιό. Έφυγε το πρωί. Μήπως πήγε στα κτήματά. Δεν σου είπε που πάει. Μια βόλτα θα πήγε το κορίτσι, μωρέ, να ξεσκάσει. Εσύ γιατί την άφησε να φύγει από τα ναύστα. Όταν έφυγε, ήταν μια χαρά. Εσύ ρε βλογιοκομμένο, τα κτήματα πέρασες. Ναι. Απ' την αγορά Πέρασα. και δεν ήταν πουθενά. Όχι. Στην αγορά δεν ήταν. Στα κτήματα δεν ήταν. Αν έχει πάθει κάτι πίσω, σπούρο μεγάλος δαίμονας μέσα σε πίσω. Να την αφεντικό, να την. Δόξα σοι ο Θεός Παναγία. Κόρη μου, Είδατε ρε πατέρα. κόρη μου, πού είναι άλλο το μηχανισμούς. Είπα να βγω μια βόλτα, να ξεσκάσω. Ούλοι προς σπίτι βαρέθηκα. Αφού σε καλά κόρη μου δεν είσαι. Αλλά σου έχω ένα χαμπέρι που θα σε φουρτουνιάσει. Σαν τι. Ξέρεις ποιος ήρθε από την Αθήνα. Είναι ο Σορέμπελος, ο γιος του Βροντάκη, ο Μανούσος. Και τι με νοιάζει εμένα. Αν τον δεις στον δρόμο σου μπορεί να σε προσβάλλει. Γι' αυτό μείνε εδώ, πάει μέσα στο σπίτι. Ώσπου αυτός να φύγει για την Αθήνα πάει. Ναι, θα το ξέμεινω σπίτι για αυτό το ψωριάρι. Κι άμα τον ανταμώσεις, Κι άμα τον ανταμώσω, τα χέρια τι τα έχω. Κι άμα με προσβάλλει όπως λες, τραβάω την τουφέκα και πάρ' το κάτω. Ματιό, σύρω το άλογο. του σου κόρη μου λεβέντισα, της τι η γιαγιά σου σταμάτα είσαι. Λοιπόν, φεύγω, πάω να πω τα ευχάριστα στο σκανδαλάκι. Σαν μάθει ότι είσαι καλά, εγκρατιέται ο άνθρωπος από τη χαρά. Κοίτα μην το ξεχάσεις. Ο σκανδαλάκης μας έλειπε τώρα. Αχ, πια. Καλή μου πια. Τι έπαθες, Κατερινιό μου. Με το παλικάρι σου έτσι δεν είναι. Ναι, αλλά το παλικάρι μου βγήκε αλήτης. Μου είπε ψέματα πια, με ξεγέλασε. Στα έλεγα εγώ, δεν στα έλεγα. Λόγια του αέρα. Και εσύ τα πίστεψες. Ακούς εκεί. Να κοροϊδέψει το κορίτσι μας ποιος. Αυτός ο Τζιτζιφιόκος. Τι σου έκανε, κόρη μου. Ξέρεις ποιος είναι αυτός, ο Τζιτζιφιόκος, γεια. Όχι. Είναι ο Μανούσος.
Ο γιος του Βροντάκη. Χριστέ και Παναγία. Φωνικό θα γίνει. Κοίτα να τον ξεχάσει τον αλήτη, δεν σου αξίζει. Πια. Τον αγαπώ. Όχου. Τον αγαπάει, λέει. Σώπα, κόρη μου, μη μας ακούσει ο πατέρας, θα μας κρεμάσει και τις δύο ανάποδα. Σώπα, να χαρείς, κάτι θα κάνουμε. Πάμε. Μπράβο κύριε Μερόπη, μπράβο σου. Θα πάρεις και regalo που δεν το φανταζόσουν. Θα σου δώσω ένα τουλουμοτήρι, μια μοσχαροουρά και δυο κουνέλες γκαστρωμένες. Ευχαριστώ, αδέρφη μου, ευχαριστώ. Και πάντα θα έρθουν οι Κωνσταντογιορνάκηδες να τα κουβεντιάσουμε, να μιλήσουμε και για την πρίκα. Εσένα περιμένουν απέναντι μου να τους καλέσεις. Αυτοί εδώ τρογύρω στο χωριό είναι. Ρε και τώρα να τους πεις να έρθουν αυτοί καταφτάσανε. Σαν μάθανε λοιπόν ότι θα κάνουν γαμπρό το μανούσα σας. Δεν κρατιούνται από τη χαρά τους, σου λέω, δεν κρατιούνται. Τότε να πάω να τους πεις να έρθουν τώρα κιόλας. Μα κύριε μου, σαν πολύ δεν βιαζόμαστε. Σταμάτα γυναίκα. Θα γίνουν όλα και να προξενήτρα μου όπως τα ήθελα. Έννοια σου, έννοια σου. Αχ, ο Θεός να βάλει το χέρι του. Μην στεναχωρεύεσαι. Στεναχωρεύεσαι. Γεια σου πατέρα. Γεια σου μάνα. Καλώς το παλικάρι. Καλώς το γιο μου. Γεια σου κύρα Μερόπη. Γεια σου Μανούσι μου. Λοιπόν, εμένα να με συμπαθάνε. Γιατί έχω και κάτι δουλίτσες. Στο καλό κύριε Μερόπη μου και όλα θα γίνουν όπως τα ήθελα. Στο καλό. Μάνα, έλα εδώ να σου. Τι ήθελε αυτή. Ετοιμάσου για κρέμασμα. Ωχ, Καλά ματάτα μας έφερε η προξενήτρα. Οι Κωνσταντογιορνάκηδες θα έρθουν από εδώ να τα κουβεντιάσουν. μη μου το λες. Αλήθεια. Θα φέρουνε και το λένιο. Αυτό είναι το σπουδαίο. Τώρα ησύχασα. Χαίρομαι παλικάρι μου που ακούς τον πατέρα σου. Μα αν δεν ακούσω εσένα πατέρα, ποιον θα ακούσω. Γυναίκα, στρώσε τραπέζι, έχουμε λογοδοσήματα. Εγώ παραφέρω το κρασί. Θα το στρώσω και το τραπέζι. Αλλά βέβαια, μια ζωή του κεφαλιού σου κάνεις. Λες και δεν είναι δικό μου παιδί ο Μανούσος μου. Τι μουρμουράς, μαριγό μου. Έλα, έλα. Εγώ στα παθητικό, η θελέστα και παθέστα. Την αγαπάω μωρέ Μανολιό. Και είμαι σίγουρος πως κι αυτή μ' αγαπάει. Ναι, γι' αυτό άδειασε την τουφέκια πάνω σου. Η αγάπη είναι αυτή, δεν μπορώ να καταλάβω. Μακριά από μένα. Θες να την κάνω να γίνει αρνάκι. Αρνάκι το Κατερινιό. Κατσίκι μπορεί. Σαν μάθει πως παντρεύομαι, θα το μετανιώσεις πικρά. Και τι, θα πάρεις το λενιό που ζουλός είσαι. Πώς μωρέ πλάκα. Άκου θα πάρω το λένιο. Θα κάνω πως παντρεύομαι. Και να είσαι σίγουρος Μανολιό, πως το πατερινιό θα με ποδήσει. Εγώ αφεντικό είμαι αγράμματος πολύ. Μπορεί και να είναι έτσι όπως τα λες. Έτσι είναι. Αλήθεια ρε Μανολιό. Η Λενιό πως είναι. Καλό κορίτσι και με πρίκα. Όχι μωρέ. Εννοώ πως είναι εμφανισιάχα. Καλό κορίτσι και με πρίκα. Άντε ρε πλάκα. Εγώ σου μιλάω σοβαρά. Μανούσο, Έλα μάνα. να σου πω. Έλα. Πάντως, Γιώκα μου να ξέρεις πως εγώ δεν συμφωνώ καθόλου να γίνει τόσο νωρίς αυτός ο γάμος. Ασόψε να σου ξεροκέφαλος ο πατέρας σου. Λυκιά μου μάνα. Κοίτα κατάσταση. Εδώ ο Μανούσος παντρολογιέται και εσύ τον χαϊδολογάς ακόμα ολόκληρον άντρα. Δουλειά σου εσύ. Αλήθεια Μανούσο, το βράδυ είχες πάρει το άλλο, είχες πάει στο πέφτει και στις πορτοκαλιές. Όχι πατέρα. Μια βόλτα στο χωριό πήγα, στο Νικολάκη. Δεν έκανα καλά που πήρα το άλλο. Ακούς λέει, σάφος δικό σου να γίνει. Παναγιώ, σου είναι μωρέ να ταΐσεις τ' άλογο. Μάγεις τα πέντε πάνω του δώσω τσίκα, την τραβέρα του και μένει. Μόνο παιδί μου Μανούσο πρόσεχε, όταν τριγυρνάς στο χωριό, μακριά τους φουρτουνάκηδες. Τι λες πατέρα, ζυγώνω εγώ κοντά τους. Κι αν αυτοί μας μισούνε μια φορά, εμείς θα τους μισούμε 10. 10, 100 πατέρα, τι είναι αυτά που λες. Γυναίκα, η Κωνσταντογιορνάκηδες άνοιξε. Δεν θα τους υποδεχτώ. Δεύτερο τελευταίο ενός σπασμών. Βέρτη μου. Μια φώτια να.
συστήσω. Από εδώ η γυναίκα μου, η Θεανιό. Η κόρη μου είναι γιο. Ο συμβολόγρος ο Χαρακατεβάκης. Και χαρήκαμε! Η γυναίκα μου τη Μαριγό την ξέρεις. Και από εδώ ο γιος μου, ο Λεβέντης μου, ο Μανούσος. Λεβέντης όρομα και πράγμα. Δεν ξέρεις πόσο γέρμα που θα συμπεθεριάσουμε. Ξέρω ότι είσαι τόμπρος άνθρωπος και νοικοκύρης. Έτσι πιστεύω να είναι και ο γιος σου. Μα και για σένα μιλάει όλο το Ρέθυμνο με τα καλύτερα λόγια. Αϊτέστε, κοπιάστε να τα πούμε. Αδείστε. Καλώς ήρθατε στο σπιτικό μας. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Γεια σας, καλά, γεια μας. Αυτά! Αυτά! Αγαπητέ Κώστα Τελειολάκη, αγαπητή Θεανό και αγαπητή Ρενιό, σας καλέσαμε στο σπιτικό μας για να ορίσουμε τις ημερομηνίες γάμου της κόρης σας Ρενιός με το γιο, το Μανούσι. Είναι τι ωραία που το λέγα συμπέθερα. Ναι, ναι. Ευχαριστώ συμπεθέρα μου. Όπως έλεγα λοιπόν, το έθιμο έχει ως εξής. Αφού πρώτα ορίσουμε την μπρίκα που θα πάρουμε, έπειτα θα ορίσουμε τις ημερομηνίες του γάμου. Τα λέω καλά συμπέθερε. Συμπέθερε. Το σωστό, σωστός. Και να μου λέει συμπέθερε, τι δίνεις για να κάνεις γαμπρό σου το Μανούσο μου. Γράψε συμβολογράφε Γαλεκατεβάκη. Τις πορτοκαλιές, το μεγάλο χωράφι που είναι στη Μακρινάρα. Και εσύ από το πατσανούλι πήρε στη Μακρινάρα, σώπα. Το μεγάλων αγροτεμάχιων με τις μανταρικές ευρισκόμενων της Μακρινάρα. Τα έγραψες Γαλεκατεβάκη. Γράψε τώρα και τους δύο αμπελώνες που είναι στην Τραγάλο του Κεμέλη. Πήρες και το αμπελάκι σου. Το μεγάλο δέντρο, Αμέ. Δύο αμπελώνες ευρισκόμενοι στο μεγάλο δέντρο. Οριζόμενοι βορείως με... Ζήτσες! Ευχαριστώ. Πού πας, γιατί με φέρνεις. Ωραία, βάλε το ματίνι μου. Ένα τραπεζεμάντιλο θα είναι. Δυτικός, οριζόμενο από το χτήμα του Δημητρίου Μαρκομιχελάκη. Βάλε και τις μπαταρινιές που είναι στη Ρεματιά. Δώσε τι καλαψύχτη. Μαζί. Συμπέθερε, δεν έκανες κουβέντα για μετρητά. Και τι ζητάτε μου ρε. Πόσα ζητάμε Μανούσο. Με βρίσκεται απροετοίμαστο πατέρα. Να πούμε 500. Τι, δραχμές. Ήταν μωρέ χιλιάδες του δραχμές. Εσύ τι λες πατέρα, φτάνουν. Βάλε ακόμη 100. Βάλε ακόμη 100. Αλυσφαιρίσει να γίνεται. Παπά, βάλε ακόμη 100. Παπά, που νιώσει είναι λεφέ. Μίλησε και το βουνό. Καλά, βάλε ακόμα 100, να γίνουν 600. Χαίρομαι συμπέθερε που είσαι λογικός, αλλά εμείς θέλουμε και εκείνο το λαχίλι που έχει στον κόπανο με τις αγρινιές. Πάντο και αυτό καλεβατάκι. Πάνω συμπέθερε. Τι κορίτσι δίνω. Τρεπτάρι, τρεπτάρι. Ούτε ο άνεμος δεν το έχει αγγίξει. Έτσι, και εκείνος γούστο. Είμαστε σύμφωνοι για πότε λέτε να γίνουν οι αραβώνες. Τι λες και εσύ Μανούσο. Να, όσο γίνεται το γρηγορότερο. Αύριο κιόλας, σήμερα. Θα το ορίσουμε για απόψε και πάνω στο πιωτή και στο γλέντι θα καλέσουμε και τον Παντόπουλο να γλεντήσουμε με τη βιόλα του. Εντάξει συμπέδερε, θα χορέψω κι εγώ για χάρη της Ελενιός. Για της Ελενιός τη χάρη. Κλάψε με μάνα, κλάψε με μια νύχτα με βεγγάρι. Για το ψήφκι να δεσποινιώ, γάτα είμαι. Τι κουβαλάς εκεί μορμανολιό. Τσικουδιά κουβαλάω και κρασί. Αλλά δεν στο λέω. Και γιάτα δεν μου το λες.
Γιατί είμαστε οχθροί. Οχθροί δεν είμαστε. Και τι θα τις κάνεις εσύ δυο νταμιτζάρες κρασί και τσικουδιά, Ο αφέντης μου, ο Βροντάκης, αραβωνιάζει απόψε το γιο του Μανούσο. Αλλά δεν στο λέω. Τον αραβωνιάζει. Ποια τον αραβωνιάζει. Με τη Λενιό, η κόρη του Κωνσταντινογκάκη. Αλλά δεν στο λέω. Τι Λενιό του Κωνσταντογιοργάκη, ώστε είναι αλήθεια, Μεγάλη πρίκα, με τεκαλιές, χαρούπια, μέχρι και μετρητό. Αλλά δεν στο λέω. Οχθροί δεν είμαστε. Ακούς εκεί να αραβωνιάζει ο Βροντάκης το γιο του το Μανούσο με τη Λενιό του Κωνσταντογιοργάκη τόσο γρήγορα. Να μην είχαν δίκιο τα κουτσομπολιά. Βέβαια, καπνός χωρίς φωτιά δεν υπάρχει. Κουζουλάδικες καλεδιά, μόλις σου μιλάς. Εγώ μωρέ, χαρά με τα δάκρυα που έχεις διαγράφτον. Δεν το αξίζει και κοίτα να το βγάλεις από το μυαλό σου. Τι είναι θιά μου, τον είδες, τι έμαθες, τι συμβαίνει. Αραβωνιάζεται απόψε. Ό,τι σου είπε ήταν ψέματα, όλα τα έκανε για να μας ρεζιλέψει. Αραβωνιάζεται, είπες. Ναι, απόψε στο σπίτι του. Ετοιμάζει γλέντι με λίρες και λαγούτα. Τι να σου πω. Κατερινιό! Πατέρας Πασέλου τώρα. Εδώ σε Κατερινιό μου και ψάχνω να σου πω. Τι τα έχει. Ξέρεις τώρα, όλα τα κορίτσια πριν το γάμο τους είναι λίγο αγχωμένα. Δεν θα μου πεις τι τα σκέφτεσαι. Για τα δεν μου μιλάς. Άσε πατέρα, έχω και εγώ το δικαίωμα μια χαραστός να με στις ακεφιές μου. Ακεφιές τώρα, τώρα που σου έχω τα ευχάριστα, το βράδυ έρχεται ο Λεμέντης μας. Έρχεται ο Σκαρδαλάκης. Καλά που μου το πες, θα ανοίξει η καρδούλα μου. Γι' αυτό στο είπα και εγώ να χάρεις. Σαν έμαθω τέγιανες καλά, δεν κρατιέται. Έρχεται! Έτσι μου για τη χαρά μου, θα το ρίξω στο πετοζάλι. Πεντοζάλι παέ. Όχι κόρη μου. Το βράδυ στην ταβέρνα θα φέρω από την υπόγα το πιο καλό κρασί. Κόρη μου, να σε δω ευτυχισμένη και ασφαλίσω τα μάτια. Τώρα, αυτός μας έλειπε. Είπες ότι ρεβανιάζει το σπίτι του, Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν αυτό δεν θα γίνει. Τι θα κάνει. Εγώ θα το χαλάσω. Και τι θα κάνει. Θα πάω στο γλέντι. Τρελάθηκες κόρη μου. Αυτό που σκέφτεσαι να κάνεις μπορεί να βάψει το αίμα όλα και να τα νιάτα. Τόσα χρόνια πια, για αίματα ακούω και αίματα δεν βλέπω. Θα κάνω αυτό που θέλω. Αυτό που πρέπει. Τι πρέπει δηλαδή. Θα τρομάζεις. Θα ντυθώ άντρας και θα πάω. Όπου. Τρελάθηκες κόρη μου. Λασκάρεις σαν η βίδα σου σίγουρα, το έχασες έτσι. Όχι πια. Είμαι πιο καλά από ποτέ. Σύνελθε Κατερινιό. Μη με λες Κατερινιό. Και πώς. Θα με λες Σύφη, τα άκουσες. Σύφη. Άντε σύντεχνη, μαζί σου είναι! Μαζί σου είναι! Μαζί σου είναι! Άντε σήκω θα πρέπει να χορέψεις. Εγώ λέω λίγο αργότερα. Τι λες και στέλνιο, Μα τι πήγες για δέγιο μου. Σηκώνησε και ο κόχος. Τίποτα, τίποτα. Πάει τι γάμα κάνετε. Όλα. Όσο τη βλέπω μωρέ Μανολιό, μου έρχεται να την πετάξω στη θάλασσα. Σαν φώτια δεν είναι.
Ίδια σημαδούρα, στόπα. Δεν να το μάθει άλλη. Δεν μπορεί. Μου ήξερα όλα τα νιάτα. Κάτι θα πήγε στα αυτιά της. Ήθελα να ξέρω αυτό, ρε Μανολιό. Πού είναι, τι σκέφτεται, τι κάνει. Πονάνε άκεσος ο Μανούς, δεν πρέπει να το έβγαλε στο λιό. Μια χαρά το πέρα είναι. Ποιος μπορεί να διαβάσει την καρδιά του άλλου και να ματάρχα. Άντε, μήπως. Υγεία. Φαίνεται να γίνει γρήγορα ο γάμος μας. Εγώ είναι που βιάζομαι. Τι το κράτες άντρες μέγας στο πλάι μου. Άλλον δεν άντεξε, έτσι. Τι δεν θα πει. Τίποτα, να χαρίσω την τύχη μου. Πάντα μου άρεσαν οι γυναίκες βαρέων βαρών. Τρώω πολύ για να μ' αεράσει. Άντε γεια μου, τι κάνανε, σήκω να χορέψεις να σε καμαρώσουνε. Και πώς να πείσω τον Ελιό μόνο του. Τι καμαρώσει, καμαρώσει. Από να το κάψουμε. Να μένεις, αν σε κάνω κάψω και το Παγιανόπουλο. Σύντεκνε, να μαζίσουνε. Να μαζίσουνε. Έλα στο ξένο. Έλα σύντεκνε, πάρ' να γλεντήσεις μαζί μας. Κοίτα κάμετε μωρέ! Δεν περάσω στην αρνή από το κουράδι. Μανολιό, φέρε για κούπα με κρασί μωρέ και πάρε και τούτο τα αρνί. Άντε στην υγειά μας! Γεια μας! Σαν ποιο μοιάζεις. Είμαι τον Θεέ. Ας μην κολλάζουμε καλύτερα. Σαν ποιο μοιάζεις. Εσένα σύντεκνε, κάπου σε ξέρω. Εμένα. Ποιανού είσαι γιος? Εγώ είμαι γιος του αυτού, του αμαθές του. Ποιανού αυτού? Του αυτού μαθές του, του αυτονάτσι. Αυτουνάκι. Έχουμε αυτουνάκι εδώ και δεν το ξέρα. Μήπως είσαι από τη Σιτία? Όχι. Εγώ από τα φατσά. Και πώς σε λένε? Εμέ με λένε... Σιβαλιό, Σιβάλι. Σύφη δηλαδή, σύφη. Σύφη. Άντε βίβα. Βίβα. Σαν ποιον μοιάζει μωρέ, σαν ποιον μοιάζει. Κι όμως εγώ εσένα κάπου σε ξέρω. Αν δεν ήμουν πιωμένος θα το έβρισκα. Αμά δεν είσαι πιωμένος. Τι τα πες. Μπράμα. Άντε βίβα. Ευχαριστώ για τον πεσκέψη. Τσιγάρο θα κάνεις. Εγώ, όχι, το έκοψα. Τι κάνεις. Τι είναι αυτό που φουμάρεις, τι κάνεις. Φουμάρω, τσιγάρο. Και τι είναι μόνο. Αυτό που φουμάρω εγώ τώρα πού να το βρούμε. Πες το μωρέ, τι είναι. Είναι αργυρές. Παρολιό, πέρα να αργυρές στο όνομα. Πού τι τον ήθελε ο Κακομύρης. Έλα σύντροφε. Έλα κάτσε να τον φουμάρεις με την ησυχία σου. Κι ό,τι άλλο θέλω να το ζητήσεις. Εγώ όχι, μια ρουφιξιά θα κάνω να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Δεν έχουμε φαρμάκια σήμερα. Αλλά γονιάζω το γιο μου Νάτονη. Το με ξέρεις μωρέ σύφη. Θα ρώω κάπου τον έχω να τα βρει. Δίπλα του είναι το Ελενιό. Αυτή με παίρνει. Καλά να πάθει. Κι όμως εγώ εσένα κάπου σε έχω ξαναδεί. Θα το βρω, δεν μου γλιτώνει. Με έτσι και το βρεις, με ποιος το γλιτώνει. Σαν ποιον μοιάζει μωρέ, σαν ποιον μοιάζει.
Έλα σύντεκνα να τον φουμάρεις με την ησυχία σου. Κάτσε. Είσαι καλά. Σύντεκνε! Αυτή είναι η γενιαστικιά σου! Ναι, γιατί λίγη είναι. Ωραία! Αυτή μου θυμίζει μια μοτινάδα που λέγε ο παλιά παππούς μου. Πες την ρε σύντεκνε! Έτοιμο! Ήτανε κάποιος άνθρωπος όπου δεν είχε γνώση. Πέτουσε τα χρυσόφλουρα και μάζευε το γρόσι. Σύντεκνε, δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Σύντεκνε, δεν κατάλαβα τι θες να πεις με τούτο. Πιάσαμε στη λύρα σου και πιάνω το λαγούτο. Τέτοιες γυναίκες σαν κι αυτή τις πάνε στα γόνικά τους. Για φτιάχνανε σε βάζουνε στα μελοχωραφά τους. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Άμα σου τη χαρίζανε να τη γυρνούσες πίσω. Και μάζεψε τα λόγια σου μη σε καταχαιρίσω. Με το λέει η καρδούλα μου κι ο έχει μάτια βλέπει. Άλλοι αγαπούν με την καρδιά και άλλοι με την τσέπη. Πώς τον αφήνω, πέστε μου, να μου γυρίζει τόσα. Πώς τον αφήνω, πέστε μου, να μου γυρίζει τόσα. Να τον αρπάξω μου έρχεται, να κόψω του τη γλώσσα. Εσύ κατά πως φαίνεται 4 έχεις πόδια και σε να αγοράσανε για να σε βγάλει βόδια. Το Κατερινό! Η κόρη του Βουρδουνάκη! Σαν ποιον μοιάζει μωρέ, σαν ποιον μοιάζει! Πιάστε την τεντινής! Μη μου διασταλέπετε την τάξη! Μαγαλιό! Αγαπάει, γι' αυτό ήρθε! Το Κατερινό ήτανε! Και πώς έγινε άντρας! Πάψε μωρέ! Πάμε να την πιάσουμε! Ή το κάνει τόση ώρα. Για θέα σας θελίζετε. Άντε, βίβα. Έτσι αργούν οι κοπέλες να παίρνουν τον καλό τους. Άντε. Για μένα δεν θολίζετε. Αυτό είναι. Το βρήκες. Άντε, βίβα, βίβα. Θα τα λιώξει το τώρα, κύριε. Μωρέ πεθαρέ, έχουμε φάει τον αγνέο να το χάμε. Μωρέ, φάει να καρδαμώσεις. Κάνω να καταλαμώσεις τα μπράσκα, κύριε. Γεια σας. Πώς πω, καλά ρε αφεντικό. Μωρέ πεθαρέ. Τι θα γίνει το χάμε τόση ώρα. Έχω φάει 3 ταψιά γκόκες, 2 κιλά αρνί, παϊδάκια. Έχω ψήσει 7 μισότσιλα, ποτέ θα σκάσω. Πού είναι το Κατερινό. Και νύφηνα στο λιώπανε, δεν θα βγω τόση ώρα. Θα έρθει μωρέ και το Κατερινιό. Να, έλα, έλα. Κάμε ένα τσιγάρο. Θα κάνω τσιγάρο, μα δεν είναι το Κατερινό. Θα έρθει η παδιάβολε. Δέσποινα! Δέσποινα! Για να δω. Πού το Κατερινό. Πες της να τσακιστεί και να τέρμα στο ίδιο. Κάτσε να πλύνω τα πιάτα πρώτα. Μωρά στα πιάτα, τώρα τα πιάτα δεν κοιτάμε. Πες της να έρθει. Κοτσά μου καπλώς περιμένει. Μια στιγμή να βγάλω την φωτιά μου, μωρέ. Αυτό είναι προσβολή με το καταράκι. Πάρε να φύγω. Κάτσε διάολε που να πάνε, τι έπαθες μωρέ. Πήρε εδώ, θα πάω εγώ να του φωνήσω. Τρέβα. Πάνω να της φωνάξω, πού είναι. Τι.
αρχίσει. Στο 100 φορές ότι έχει αρχίσει. Αχτή Χριστιανέ μου πια. Πού είναι, λέω. Ρέμισε. Φώνα της να βγει. Ω, Κατερινό! τι πήρες καλά. Αυτό είναι το στερισμό. Κατερινιό, τι τέλος βγήκε να αυτά. Την προσβολή που μου έγινε θα την πληρώσετε με αίμα. Σιγά τα αίματα! Δεν κατέχω τη λεσβρωτάκι και μάλιστα μέσα στο σπιτικό μου. Μην κάνεις τον ανήξερο φουρτουνάκι. Έστειλε στην κόρη σου να χαλάσει το προξενιό του γιού μου για να με ρεζιλέψει. Εγώ. Δεν με έστειλε ο πατέρα μου. Μονάκι μου είπε. Άμα πια, συχάθηκα το μουσες. Τα παρνήθηκα. Κατερινιό! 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 Μανούσο! Μανούσο, αγαπώ! Μανούσο, αγαπώ! Κι εγώ, Κατερινιό μου. Κι όλα τα καραβωνιάσματα τα έκανα μόνο για να ζηλέψεις. Αμάν, πάπα! Εκδίκηση! Εκδίκηση! Κόρφυλα! Κοιτάξτε! Κάλες ενισχύσεις! Προβλέπω νέο Βιετνάμ! Μάλιστα. Ρεζιλίκι είναι τούτο! Ανοίξτε ένα πηγάδι να με πετάτε μέσα! Πάει το λαγίδι στον κόπανο! Τώρα πανίγει και ο Γιώργης ο κάτω στο μαγαζί! Πού να ξαναβρω καφρό που να μην θέλει πρίκα, πες μου μορδέσποινα, πες μου έναν, Δεν υπάρχει περίπτωση κανένα. Ένας ήταν. Γιατί δεν ανοίγεις να με καταπιεί, τι ρεζιλίκι είναι τούτο! Να πεις του νιού σου να φύγει! Να μην τον βλέπω στα μάτια μου! Τη μέση η βαλίτσα σου φεύγει. Ήταν από στους Κωνσταντογιοργάκηδες! Άσε πρώτα να γίνεις καλά, ο πυρετός εκεί. Που να τον κάψει φωτιά! Στήρισε φουρτουλάκησα! Ξέρεις τι θα πει αυτό! Ξέρω. Τι να πάει. Όξα από εδώ! Όξα από εδώ και εσύ καμάδι! Όξα από εδώ! Να μην τη δουν τα μάτια μου! Αυτή δεν είναι κόρη! Η κόρη μου είναι το σπλάχνο! Τη φίλησε ένας ρωτάκης! Ξέρεις μου τι παλαβεί αυτό, Ξέρω, πώς δεν ξέρω. Ότι αγαπιούνται τα παιδιά. Α, μπράβο! Τι είπες μωρέ! Τι είπες παλαβεί! Τι είπες! Που να σου κολλιάνω νιώπαινα! Είπα να σου πω μωρέ να βάλω λίγη! Μαθιό! Μαθιό! Εγώ στη λοιπόν, έχω πληρωμένη την κόρη μου. Δεν θα αφήσει να μπει κανείς. Δεν θα αφήσει να περάσει κανένας. Γιατί? Γιατί σου λέω την έχω πληρωμένη στο υπόγειο. Δεν θα μπει κανένας. Ούτε φαΐ θα της δώσεις. Μοναχά νερό. Αλλά όχι νερό. Νερό Τσικρίτης. Απ' του Γιώργη της Μεταξίας. Εντάξει. Είναι μαύρο. Με συγχωρείς, μάνα, που ο ερχομός μου έφερε τέτοια ταραχή. Πες στον πατέρα να με συγχωρείς. Θα ήθελα να το πω ίδιος, μα τρέπομαι να τον τόσα μάτια. Να φύγεις, Γιώκα μου. Να φύγεις. Και να μην στεναχωριέσαι. Εγώ, όπως τόσα χρόνια
σου, μάνα. Στο καλό, παιδί μου. Στο καλό. Γκουλολάιτμα, έβαλες σαν σύνεργα στους βαλίτσες. Όλα είναι γιατί έτοιμα για το σχέδιο, αφέντη. Μπράβο, μωρέ Μανολιό. Έγινες παλικάρι. Εγώ πάμε μην γίνω μακαρίτης. Σκασμός. Αλλιώς δεν τελειώνει αυτή η ιστορία. Αφού δεν θέλουν, θα την εκλέψω. Τρως, πάμε μας πάρει δυσμένο. Πάει να μείνει το φαγητό, μόνο νερό είπα αφέντη. Άσε μωρέ ματιό να φάει μια μπουκιά, δεν θα μας δει κανείς. Όσε δέστηνα, δεν φτάνει που είναι ο Ελετίκονα με δάκρυ, πρέπει να φάει κιόλας. Έννοια σου κοντοπίθα ρε, μιλάει ψηλή θα μου το πληρώσεις. Και όχι πολλά. Κοίτα ρε και ο ματιός τσαούσι. Όχι πολλές πολλές που φαίνεις εδώ απ' έξω, με παραπλήτα, άντε, τελείωνε. Κατερινιό μου, μόνο νερό με άφησα να σου φέρω. Και λίγο φαΐ. Δεν με πειράζει, Φίτσα. Τώρα και να πεθάνω δεν με νοιάζει. Τώρα που ξέρω πως με αγαπάει. Και ποιο το αποτέλεσμα. Βάλα τις εμπελάδες όλα κύριο το χωριό. Στον δω μονάχα. Να έρθει, να μ' αγκαλιάσει. Και έπειτα... Έπειτα, αν αυτό είναι έγκλημα, αν είναι να χυθεί αίμα, θα είναι το δικό μου και το δικό του. Χριστός και Παναγία. Ας τον έβλεπα μόνο, να του έλεγα, αγάπη μου, παλικάρι μου, κάνε με γυναίκα σου, κάνε με δική σου. Και αν αυτό είναι αφορμή να σκοτωθούν οι άλλοι, εμείς θα πιούμε το φαρμάκι και θα πετάνουμε αγκαλιά. Σίγουρα σου σάλεψε, κορίτσι μου. Από να έξω τον Παπα-Νικόλα το μορφωνιό να σου διαβάσει μια παράκληση. Σου σάλεψε σίγουρα, κορίτσι μου. Όχι, Φίτσα μου, θα έρθει. Κάτι μέσα μου λέει πως θα ξανάρθει. Πίστεψέ με. Όχι, Τσίτσα. Ας τολμήσει να ζυγώσει ένα φαέ, θα του κόψω το ποδάρι. Κοντοπίθα ρε, σαν να τα σε φτιάξω εγώ. Κάπου όμως. Μπρος, αρκετά, μέσα σου, τελείωνε. Μπες μέσα. Τελείωνε, και εσύ. Άντε, Θα σκάσει μου. μα αφέντη λέει όχι. Άνοιξε τις μου ώρες Μα σου αφέντη λέω. μου λέει όχι, τι να κάνω. Τι συμβαίνει εδώ. Το κατερινό αφέντη μου. Ανήρθε μου! Άνοιξε της. Ό,τι και να μου λέτε δεν αλλάζω γνώμη! Τελείωνε, Πατέρα! αυτή τη λέξη να την εξεχάσεις. Την πρόσβαλες και δεν σου λέω. Πατέρα, εγώ δεν ήμουν το κορίτσι σου. Εγώ δεν έκανα πάντα ό,τι μου ζητούσες. Εγώ δεν ήμουν στις δουλειές. Εγώ δεν σου έδινα με τα τραγούδια μου χαρά. Δεν σου έδινα κέφι. Ναι, και τώρα μου δώκες φαρμάκι. Πατέρα, βάλε το χέρι στην καρδιά και δώσε μου την ευχή σου. Γιατί αλλιώς θα σκοτωθώ. Δεν μου είναι τίποτα άλλο να κάνω πλέον. Πολλές το είπαν αυτό, αλλά λίγες το κάνουν. Η ζωή είναι γλυκιά. Όχι, όχι πατέρα, χωρίς να το πω αγαπώ. Η ζωή θα είναι μαύρη για μένα. Αυτό να το βγάλεις από το μυαλό σου. Σε οχτρό μου, εγώ δεν σε δίνω. Και αύριο το πρωί θα φύγεις από το χωριό. Και μάθε και τ' άλλο. Αυτός ο σκύλος που αγαπάς πάει. Έφυγε για την Αθήνα. Όχι, όχι, δεν μπορεί. Ναι! Τον έδιωξε ο πατέρας του, όπως θα διώξω κι εγώ εσένα από εδώ που να τον ξεχάσεις. Μέσα, ας τη μοναχή. Γιατί? Για να καταλάβει με ποιο σκύλο αγαήρευτο είχε να κάνει. Έλα εδώ. Έλα μωρέ. Εσύ, φύλακας εδώ Κέρβερος, δεν θα περάσει κανείς τα μάτια σου 14. Ναι μωρέ. Τι άλλο της απογευμάρας. Όπως είπα, πάμε. Τρέμουν τα πόδια μου, πόδια σας αγώνι μου. Λοιπόν, όπως είπαμε, εσύ θα μπεις μέσα να δέσεις το φύλακα και εγώ θα πω μέσα να κλέψω την Κατερινιό. Δεν αλλάζουμε το σχέδιο αφεντικό. Κρατάει κάτι μαγκούρας αυτός, εσύ να τον βολέψεις.
Και ποιος θα κλέψει το κατερίνιο? Εγώ. Είναι πιο εύκολη δουλειά αυτή για μένα. Εντάξει, μόνο να μπεις μέσα, να της δέσεις το στόμα γιατί μπορεί να φωνάξει να τρομάξει. Έννοια σου αφεντικό, και ξέρω εγώ από αυτά. Έχω κλέψει εγώ εδώ στα νιάτα. Δεν είμαι και πρωτάρης. Την κάμαρα της ξέρεις. Πώς, δεν ξέρω. Σκηνιά πήρες μαζί σου. Εγώ για καλό και κακό πήρα και ένα λιοπάνι μαζί μου. Σε βρήκα, δεν σ' αφήνω από την αγκαλιά μου. Αγάπη μου. Μην τα έφερες, μωρέ. Μην τα έφερα, παιδικό, τι δεν βρήκα, τι δεν πήρα. Σουτ, πλάκα, ηλίθεια. Έλα μαζί. Πες μου πήρε το κατερινιό και μη φωνάξεις γιατί ο έκανε μόνος. Εκεί στην υπόγα του καπηλιού την έχουν κλειδωμένη. Στην υπόγα. Και ποιος έχει τα κλειδιά? Ο Ματιός. Ο Ματιός. Έλα, πάμε στο παπά. Θέλει δεν θέλει, θα μας απανώσει. Τι έκανε, λεμπέντι μου. Μπράβο, κορικά, αυτό πρέπει να κάνεις. Άντε τώρα, αφήστε τις πολλές κουβέντες. Δρόμο, δρόμο. Είδες που σου έλεγα πια, ήρθε. Μπράβο, μπράβο, δρόμο, δρόμο. Πάμε. Τώρα. Δρόμο. Να μας το κάνει κοντοπίτα, ρε. Πώς το έκανε. Τι σταματάς να. Ποιος την έκλεψε, λέγε. Ο Βροντάκης την πήρε. Ναι. Σοβαρά, Τώρα πια θα μιλήσουν μόνο τα ντουφίκια. Παπα-Νικόλα! Παπα-Νικόλα, άνοιξέ μας! Γρήγορα, Παπα-Νικόλα. Είναι μεγάλη ανάγκη. Μέγας είσαι, κύριε. Τι γυρεύετε εδώ τέτοια ώρα? Παπα-Νικόλα, εσύ δεν μου είπες ότι η αγάπη δεν είναι αμαρτία. Κλεφτήκατε. Ναι, και ήρθαμε να μας παντρέψεις. Αυτό, παιδιά μου, δεν γίνεται. Θα γίνει. Και κάνε γρήγορα, Πάτερ Νικόλα, να μην μας προλάβει. Θα σκοτωθούν άδικα τόσες ψυχές. Εγώ τέτοιο χρήμα δεν το παίρνω στο λαιμό μου. Πάτερ Νικόλα, αυτό είναι δηλητήριο. Αν να χυθεί αίμα, ας είναι το δικό του και το δικό μας. Όμως πρώτα, πάντρεψέ μας. Πάντρεψέ μας, Πάτερ. Συγχώρα με, Θεέ μου. Πάμε. Πάμε, παιδιά μου, να σας παντρέψουμε. Πάλι στην κουρδιά, κύριε!
ακούσει που λέει ο λαός. Αν δεις καράβι στο βουνό, τέτοιο θα το έχει σύρει. Δικιά! Μη φωνηθεί κανείς! Γιατί θα σας φορτώσω σε ένα καράβι και θα σας στείλω στη φυλακή του Ιτζίν! Μας έκλεψαν την κοπελιά μας! Πούλησε την ουρά της! Αφήστε τα κουνήματα! Τα λόγια ήθελα να πω! Γιατί αλλιώς θα σας πάρω και θα σας σηκώσει την κατάσταση. Τι κατάσταση είναι αυτή! Τι παλαιοτιές είναι αυτές! Πού βρισκόμαστε στο Far West! Χορμιλάς! Κουδαγάς! Μυρώ! Μάλιστα! Είπαμε ελήφθησαν από τις αρχές τα 30 μέτρα και οι δέκοι πλήρωσαν για το σφάλμα τους. Είμαι προφυλακίστη υπό τον πατρό της και ο δε μεσχάνει υπό του πατρός του από εκεί που ήρθε. Θα το πληρώσει μια αυτό! Ωραίο νερό! Είναι από το Μαρί, αλφα ποιότητα. Και αυτό είναι σαν μεγάλο να βγάλουμε, βελούδο νερό. Αυτά! Λοιπόν, η παράσταση έληξε σε τέλος! Από εδώ και στο εξής! Όποιος συλλαμβάνεται θα μπολιάει στο μητρό! Μα κύριε νοματάκα, εγκατέχεις πράγμα μου φαίνεται. Εδώ δεν είναι το κατσικό χώρο στα νιάτα, δεν έχεις καταλάβει τι έχει γίνει. Αυτός Αλκουδόγιστος, ο γιος του Βροντάκη, έκλεψε το κατερινιό μου! Και γιατί δεν το λες από την αρχή, άνθρωπε μου! Πότε έγινε απαγωγή! Πριν από λιγάκι. Αμπά! Προφύλαξη! Κοιτάξτε! Φώναξε μου τον καπετάνιο! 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 Ρε καλώς το καπετάνιο! Ρε καλώς το πουλάκι μου! Για πες μου καπετάνιο μου, όταν ήρθα στο νησί τι μου είπες? Τι σου είπα? Μου είπες ότι εδώ οι κοπέλες παντρεύονται με προξενιό! Το είπα και... Σου φαίνεται αυτό για προξενιό? Όχι, αλλά τι σχέση έχω εγώ με αυτό? Τι σχέσεις εσύ, Έλα μου ντε! Λέω μήπως όταν κλέφτηκε το ζευγαράκι θα τους πήγες καμιά ρομαντζάδα με τη βάρκα, λέω εγώ τώρα! Εγώ και η βρωματάκα μου δεν έχω καμία σχέση με όλο αυτό. Εγώ μια μπύρα έπινα στο Νικολάκι και τώρα πάω να ρίξω τα παραγάδι στα φωκιανά. Ας τα φωκιανά! Αχ, κατακαημένη ρούμενη τη σούμελε να πάθεις! Θα το πληρώσετε! Παλιοφίνικο! Αυτό που έκανε ο γιος σου θα το πληρώσει με αίμα. Αυτή το πλάνεψε, αυτό το διαβολοφίλικο! Διάβολος είναι ο γιος σου! Γιος σου Αν σμίξει με την κόρη σου θα τον σκοτώσω! και καλά θα κάνεις! Δεν μπορείτε να μπορείτε μίξετε τις φωνές. Έλα εσένα θα σου το πω, θα σου πω άλλη ώρα! Φαμίλια πάμετες, πάμε να τους βρούμε! Χωροπύλαξη! Κοιτάξτε! Αποστολή προς ανέβρεση απαξέντων! Μάλιστα. Ευτυχισμένοι παιδιά μου και καλούς απογόνες. Ελάτε εδώ τώρα δίπλα που έχω μια κάμαρα να πάτε να ξαπλώσετε. Συγχώρα μας, πατέρ Νικόλα. Συγχώρα μας που ξαναγκάσαμε να μας παντρέψεις χωρίς θέλησή σου. Τίποτα δεν κάνω χωρίς τη θέλησή μου και χωρίς τη θέλησή του. Συγχώρα μας, Πάτερ Νικόλα. Μόνο ο Θεός συγχωρεί, παιδιά μου. Ελάτε. Ελάτε εδώ τώρα δίπλα που έχω μια κάμαρα να πάτε να ξαπλώσετε, να ξεκουραστείτε. Και αν μας τσακώσουν, Για δώσε μου εκείνο το... αυτό αφήστε το σε μένα. Για δώστε μου εκείνο το μπουκαλάκι με το δηλητήριο. μα τι έχεις στο πάλι στο μυαλό σου? Καμιά φορά και ένας παπάς μπορεί να πει ένα ψεματάκι, Αρκεί βέβαια αυτό το ψέμα να φέρει την ευτυχία. Λοιπόν, ελάτε να χαρείτε την αγάπη σας και εγώ θα είμαι εδώ απ' έξω. Φρουρός, μαζί φυσικά με το Θεό. Μα τι έχεις στο μυαλό σου, πάτερ? Ακούστε με. Ακούστε με καλά και οι δυο σας. Με αυτό εδώ το δηλητήριο θα προσποιηθείτε ότι σκοτωθήκατε. Για να μην γίνετε αιτία να σκοτωθούν οι οικογένειές σας μεταξύ τους. Πώς?
Αύριο θα χτυπήσω πέρθυμα την καμπάνα. Οι οικογένειές σας θα συγκεντρωθούν εδώ και θα τους ανακοινώσω ότι θυσιαστήκατε για χάρη τους. Μα θα συγκινηθούν. Εδώ δεν θέλουν να μας ξέρουν. Άκου κόρη μου, κανένας γονιός στον κόσμο δεν βάζει τίποτα μπροστά στην υγεία του παιδιού του. Θα το καταλάβετε κι εσείς μεθαύριο που θα γίνετε γονείς με το καλό. Σε ευχαριστούμε, πατέρα. Το Θεό, παιδιά. Πάμε. Θεέ μου, παιδί μου, είναι να δεν κανένα κακό. Έτσι χτυπάει σε θάνατο. Όχι, Θεέ μου, λυπήσου μας. Χριστέ μου, το κορίτσι μας. Παπάς. Αυτό εδώ το φαρμάκι σκότωσε τα παιδιά σας. Όχι, Θεέ μου. Ανάθεμον, εγώ φταίω. Πριν όμως πιούν το φαρμάκι, τους πάντρεψα. Για να μην γίνουν αιτία να σκοτωθείτε μεταξύ σας, ήπια το φαρμάκι και πέθανα. Και κοπιάστε να τους δείτε. Εγώ δεν έχω το θάρρος. Ούτε κι εγώ. Ανάθεμα το μίσος μας, Βροντάκη. Ανάθεμα το μίσομα, Φουρτουνάκη. Δεν είμαστε άξιοι να λεγόμαστε γονείς. Σκοτώσαμε τα παιδιά μας για ένα καταραμένο μίσος. Δεν είμαστε άξιοι να λεγόμαστε γονείς. Δεν είμαστε, Φουρτουνάκη. Είναι ζεστή ακόμα. Όσο πατσκένε. Είχα πράγμα. Αλήθεια, αλήθεια. Τρέξτε, τρέξτε, ένα γιατρό είναι ζωντανή. Συμπέθερε. Εγώ θα πάω για τον γιατρό. Να μην πάει κανείς για τον γιατρό. Να ο γιατρός. Η αγάπη. Το μόνιασμα. Αυτή θα τους γιατρέψει. Μόνο την έκλεβα εγώ. Ζώτα να μου ξεφύγει. Τώρα μωρέ τούτο. Φαντάσματα. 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 Αγιώργη. Πατέρα, Κόρη μου. πατέρα, αυτό πέθανε το μίσος μας. Κόρη μου. Το σκότωσε η αγάπη μας, πατέρα. Μάνα μου. Ένα χαθείτε παλιόπαιδα! Με συγκινήσατε! Είχα να κάψω από τότε που ψώπισε ο κοκκίνης του πατέρα μου! Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, είμαι ευτυχής λέγω, που των ημερών της δικής μου διοικήσεως το χωριό μας έγινε μουνιασμένο και δοκιμένο. Μετά από τόσα χρόνια έκφραση και μίσους. Μπράβο κύριε Δωματάκα, μπράβο. Είμαι ευτυχής που ενώνονται δύο νέα παιδιά με αγάπη και μαζί τους ενώνεται και όλο το χωριό. Αγαπητοί, Βροντάκηδες και Φουρτουνάκηδες. Φουρτουνάκηδες και Βροντάκηδες. Βροντάκηδες και Όχι, όχι, παρακαλώ. Φουρτουνάκηδες και Βροντάκηδες. Επιμένεις, συμπέθερε. Βροντάκηδες και φουρτουνάκηδες. Με τίποτα. Φουρτουνάκηδες και Βροντάκηδες. Εάν είναι δυνατόν. Βροντάκηδες και φουρτουνάκηδες υπέθερε. Χριστιανοί, πάψτε. Μέχρι σήμερα τσακώνεστε από μίσος. Δεν θα τσακώνεστε και από αγάπη. Πάψτε μωρέ. Ετοιμαστείτε για γλέντι. Μαέστρο, βάλε ένα τραγούδι να χορέψουμε.
Γιαγιά μου, δεν θα μας χωράει και το ζύο εκρήτη. Ετοιμάσου επάνω να απογάλεις. Τι το λες και το κάνεις. Μια φορά και ένα καιρό ήταν μια όμορφη νεράιδα που αγάπησε ένα όμορφο παλικάρι. Thank you.